Καλώς ήρθατε και καλησπέρα σας. Εντός λίγων λεπτών, η παράστασή μας με τίτλο «Η νύχτα πέφτει στο σαμόνι» αρχίζει. Σας ευχόμαστε καλή ψυχαγωγία και σας παρακαλούμε θερμά, μετά το τέλος της παράστασης, να μην αποκαλύψετε σε φίλους υποψήφιους θεατές το τέλος του έργου. Πρέπει να μείνει μυστικό. Μέχρι το τέλος του έργου επίσης, σας παρακαλούμε να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας τηλέφωνα. Εάν δεν γνωρίζετε πώς απενεργοποιείτε το κινητό σας τηλέφωνο, τότε βάλτε το απλά στο αθόρυβο. Εάν δεν γνωρίζετε πώς να το βάζετε στο αθόρυβο, τότε βγάλτε την μπαταρία. Εάν δεν γνωρίζετε πώς βγαίνει η μπαταρία, τότε αφήστε το στο φωαγέ του θεάτρου και αν το βρείτε μετά, γράψτε μας. ΑΕΠ που έχει έξω και η καταιγίδα από ό,τι φαίνεται δυναμώνει. Καλύτερα να μείνετε εδώ. Εδώ στην ωραία μας ατμόσφαιρα. Στη θερμή μας ατμόσφαιρα. Γιατί σε λίγο αρχίζει το μυστήριο. Μισό λεπτό, έρχομαι. Μισό λεπτό. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Όπου βραχήκατε. Ναι, βρέχει πολύ σήμερα. Δώστε μου. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Παρακαλώ, περάστε. Δεν θέλω να σας καθυστερώ. Όχι εδώ. Δεν βιάζομαι για τόσο, κύριε Πιστολίτσα. Καθίστε, παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, έχουμε κάποιο νέο από τον άντρα μου. Όχι, κυρία Κλεμάν. Ο Φιλίπ Κλεμάν δεν έχει παρουσιαστεί πουθενά εδώ στο Σαμονί. Ερευνήσαμε όλα τα ξενοδοχεία και τα μοντέλ της περιοχής. Μα δεν μπορεί να πήγε μακριά. Δεν πήρε καν το αμάξι. Με τα πόδια έφυγε. Πιστεύετε ότι σας εγκατέλειψε? Δεν ξέρω. Εντάξει, είχαμε ένα καβγαδάκι. Αλλά ένα καβγαδάκι όπως έχουν όλα τα παντρεμένα ζευγάρια. Τσακωθήκαμε, άνοιξε την πόρτα και έφυγε. Λέω, θα κάνει κάποια βόλτα, θα ξεθυμάνει και θα επιστρέψει. Θα επιστρέψει. Στο 90% αυτών των περιπτώσεων ο σύζυγος πάντα επιστρέφει. Ναι, αλλά την ίδια μέρα. Άντε το πολύ την επόμενη. Ο Φιλίπ λείπει 3 μέρες. Και τώρα τι σκέφτεστε να κάνετε, θα φύγετε? Και τι άλλο να κάνω. Ώστε να μείνω μόνη μου εδώ στην Ερηνιά. Άλλωστε δεν έχουμε και κάποιους φίλους στο Σαμονί. Πρώτη φορά ήρθα. Όλη μέρα κάθομαι κρεμασμένη πάνω από το τηλέφωνο και περιμένω εσάς. Να με πάρετε και να μου πείτε νέα. Δυστυχώς δεν έχω νέα του. Αύριο φεύγω, κύριε Σαμπρό. Αν θελήσει να γυρίσει κοντά μου, θα έρθει να με βρει στο Παρίσι. Το σπίτι μας ξέρει που είναι. Ποιο σπίτι μας δηλαδή? Σπίτι του. Υποθέτετε, φαντάζεστε την πιθανότητα να υπάρχει κάποια άλλη γυναίκα στη μέση, κάποια ερωμένη? Όπως ξέρετε, ο κερατάς το μαθαίνει πάντα τελευταίος, Οπότε για να υπάρχει κάποια άλλη δεν το γνωρίζω εγώ. Αν και μου φαίνεται απίθανο, διότι είμαστε μόλις 1 μήνα παντρεμένοι. Για ποιο λόγο να θέλει και νέα σύζυγο και ερωμένη? Από την άλλη, τον περισσότερο καιρό λείπαμε. Ταξίδι του μέλικου στην Βενετία. Να τη γνώρισε μέσα σε αυτό το διάστημα και πάλι μου φαίνεται απίθανο. Εσείς το ότι ξέρετε, δεν είμαστε και μωρά, Για μένα είναι ο δεύτερος γάμος μου και του Φιλίππο ο τρίτος. Φαντάζομαι στην ηλικία μου δεν έχει και τόσες ορμές που να θέλει και νέα σύζυγο και ερωμένη. Σκέφτεστε κάποιους φίλους ή συγγενείς που μπορεί να πήγε? Κοιτάξτε, όσους κοινούς μας φίλους τους έχω ήδη ειδοποιήσει. Τώρα για συγγενείς, ο Φιλίπ είχε μια θεία, αλλά πέθανε πρόσφατα. Ναι, και έναν αδερφό. Αλλά με τον αδερφό του έχουν 15 χρόνια να μιλήσουμε. Να σκεφτείτε πως εγώ δεν τον γνωρίζω, στο γάμο μου δεν ήρθε. Μόνο κάτι παιδικές φωτογραφίες έχω δει. Συγγνώμη, είστε τόση ώρα εδώ και δεν σας έχω προσφέρει κάτι. Όχι, ευχαριστώ, δεν πρόκειται να μείνω περισσότερο. Μόνο λίγο νεράκι αν έχετε την καλοσύνη, γιατί έχω να πάρω ένα χάπι. Ευχαρίστως, μισό λεπτό. Να είστε καλά, ευχαριστώ.
Ο κύριος Φιλίπ Λεμάν. Μάλιστα. Ω, χαίρομαι πολύ. Επιθεωρητής αμνών. Επιθεωρητής. Συνέβη κάτι στην Κατρίνη. Όχι. Ηρεμήστε. Απλώς ανησύχησε κάπως λόγω της απουσίας. Ανησύχησε γιατί? Πάλι λέτε 3 μέρες. Το ήξερε. Το ήξερε, βέβαια. Δεν άρχισα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο κύριος. Κατρίνη, είσαι καλά. Τι εννοείται? Αν είσαι καλά, πρέπει να σου πει μετά από 3 μέρες και μην το βρίσκεις έτσι. Με συγχωρείτε, ποιος είναι ο κύριος? Ο άντρας. Ο ποιος? Αγάπη μου, τι λες? Για μισό λεπτό. Τι συμβαίνει, κυρία του? Τι να σημαίνει, κύριε επιθεωρητά? Σημαίνει ότι αυτός ο κύριος δεν είναι ο άντρας. Και ποιος είναι ο άλλος Βασίλης? Ποιος είναι, κυρία του? Δεν ξέρω, πρώτη φορά τον βλέπω. Πρώτη φορά. Είσαι καλά. Και εσείς σταματήστε να με ρωτάτε αν είμαι καλά. Α, δεν είναι καλά, τα νεύρα. Κυρία Κλεμάν, ο κύριος Φιλίπ. Δεν είναι ο Φιλίπ. Έστω. Ο κύριος άνοιξε με την κάτω κλειδιά την πόρτα. Το ότι έχει κλειδιά του σπιτιού δεν σημαίνει ότι είναι και ο άντρας μου. Μισό λεπτό. Σας παρακαλώ, κύριε, μου δίνετε την ταυτότητά σας. Πιάνω του Ζεράρ Ντεπαρτιέ. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Κυρία Κλεμάν, είναι ο άντρας. Αφήνω τον αποκλείεται. Η ταυτότητα λέει πως Η είναι ο ταυτότητα άντρας. είναι πλαστή. Α, δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά. Και όσο παραμένετε εδώ μέσα θα χειροτερεύω. Κυρία Κλεμάν, ήρεμα. Μα πώς θα ηρεμήσω, κύριε επιθεωρητά? Μπαίνει ένας άγνωστος στο σπίτι μου και μου λέει ότι είναι ο άντρας. Μα η ταυτότητά Δεν με νοιάζει τι λέει η ταυτότητα. Η αλήθεια μετράει. Αυτός ο κύριος δεν είναι ο άντρας. Δεν είναι καλά. Μας το ξαναείπατε, κύριε Κλεμάν. Ναι, αλλά δεν πρέπει να το λαμβάνετε υπόψη. Πού πάτε? Στην κάμαρα, αυτός ο Κύριε επιθεωρητά, συλλάβετε τον. Συλλάβετε τον. Δεν είναι καλά. Συλλάβετε τον, σας λέω. Τι μου λέτε τώρα? Να το συλλάβετε, μπαίνει στην κρεβατοκάμαρά μου. Μα πώς να το συλλάβω, με ποια δικαιολογία? Δεν έχω τέτοιο Μα δικαίωμα. είσαι αστυνομικός. Ναι, αλλά για να συλλάβω κάποιον πρέπει να κάνει ένα παράπτωμα. Δεν είναι παράπτωμα το να μπαίνει κάποιος στην κρεβατοκάμαρά του. Μα δεν είναι κρεβατοκάμαρά του. Περιμένετε κάποιον. Όχι. Ελπίζω να μην είναι και ένας δεύτερος άντρας μου. Καλησπέρα. Η κυρία Κλεμάν. Αχ, πόσο χαίρομαι που σας γνωρίζω, καλή μου. Είμαι η κυρία Πρεβό, η σύζυγος του ιερέα της Ενωρίας, του Αβά Πρεβό. Και ιδιοκτήτρια αυτού του σπιτιού. Κύριε Σταυρό, είσαστε καλά? Πολύ καλά εσείς. Ας τα λέμε. Έχω γνωρίσει μόνο τον σύζυγό σας. Πολύ αριστοκρατικός, αλλά και εσείς από ό,τι βλέπω είσαστε πολύ ελεγκάνοι. Σας ευχαριστώ. Στη γνωρίζετε τον Φιλίπ, ναι, εγώ του νοικιάσα το σπίτι. Και δεν ξέρω πώς, αλλά πάνω στην κουβέντα έτυχε να μου επιμεστηρευτεί ότι είναι ερασιτέχνης πιανίστας. Και έτσι είχαμε και δυο την ιδέα να λάβει και αυτός μέρος στη φιλανθρωπική βραδιά του συλλόγου μας. Θα κάνουμε φιλανθρωπική βραδιά. Ναι, κάτι μου έχει πει ο Φιλίπ, ναι. Ο κύριος Κλεμάν είναι εδώ. Κατά κάποιον τρόπο. Τι εννοείτε? Εσείς θα μας πείτε, μην εδώ. Αστιεύεστε? Όχι, καθόλου. Μισό λεπτό να το φωνάξω, Αγάπη μου! Τι είναι, Κατρίνη? Έλα εδώ μισό λεπτό που σε θέλω. Δεν καταλαβαίνω τι παιχνίδι είναι αυτό. Μπαίνω, δεν με αναγνωρίζεις. Μετά με φωνάζεις αγάπη. Τι θέλεις, Κατρίνη? Κύριε Κλεμάν! Κύριε Πρεβό! Συγγνώμη, γνωρίζεστε! Μα τι λέγαμε τόση ώρα, είχαμε δώσει ραντεβού να μιλήσουμε για τη φιλανθρωπική βραδιά. Στο πρόσωπο αυτού του κυρίου αναγνωρίζετε τον άντρα μου. Και ποιον θέλετε να αναγνωρίσω? Το Λούτε Φινές! Είναι αυτός ο Φιλίπ! Μα τι λέτε, κύριε Κλεμάν? Κύριε Πρεβό, κοιτάξτε τον καλά. Είναι αυτός ο άντρας μου. Συνεχίζετε, κυρία Κλεμάν. Το λέει ταυτότητά του, το λέει κυρία Πρεβό. Και εγώ λέω το αντίθετο. Κατρίνη, γιατί το κάνεις αυτό? Και εσείς σταματήστε να μου μιλάτε στον ελληνικό. Δεν σας ξέρω! Η Ανουμπρική, τα βάλω το χειράκι σου. Δεν ξέρετε τον άντρα σας. Αυτό δεν είναι καλά. Κυρία Πρεβό, χθες το πρωί ήρθε η κυρία Κλεμάν στο αστυνομικό τμήμα για να δηλώσει την εξαφάνιση του συζύγου της. Εξαφάνιση. Μα είχα πει για δουλειά στην Κρενόπη και το ήξερε. Είχα πάει να δω ένα πελάτη και την έπαιρνα τηλέφωνο τουλάχιστον 2 φορές τη μέρα. Και εξαφάνιση. Η ίδια με συνόδευσε ονεύτηκα και ήξερε και ακριβώς πότε θα γυρίσει. Μα κι εγώ γνώριζα πότε θα γυρίσει ο κύριος Κλεμάν. Άλλωστε γι' αυτό ήρθα αυτή την ώρα. Το είχαμε κανονίσει πριν φύγει. Δεν το πιστεύω. Δεν είναι δυνατόν να ακούω αυτά που ακούω. Γιατί είναι δυνατόν να ακούω εγώ αυτά που ακούω? Κυρία Κλεμάν, νομίζω ότι πρέπει να φύγω. Δεν υπάρχει λόγος να μείνω περισσότερο γιατί απλούστατα δεν υπάρχει εξαφάνιση. Κύριε Σταυρό, δεν ξέρω γιατί η κυρία Πρεβό λέει αυτά που λέει. Ένα είναι σίγουρο, ότι αυτός ο κύριος δεν είναι ο άντρας μου. Και ποιος είναι? Δεν ξέρω, ένας κλέφτης, ένας λογοδίτης. Μπορεί να είναι οτιδήποτε, πάντως ο άντρας μου δεν είναι. Ωραία. Δώστε μου μια απόδειξη για αυτό που ισχυρίζεστε, έστω μια ένδειξη. Πώς είναι δυνατόν, πώς θα το αποδείξω? Δώστε μου μια φωτογραφία με το σύζυγό σας, έχετε? Φυσικά και έχω. Ωραία. Όχι εδώ κάτι, με στο Παρίσι τις φωτογραφίες. Έχω στη μαύρη βαλίτσα. Δεν έχεις. Ποιος ταξιδεύει με το άλμπουμ το φωτογραφία του μαζί? Μα είναι και ξεροκέφαλο. Η θέχα σου μου. Μα αλήθεια, πώς είπατε τον πελάτη που συναντήσατε στην Κρενόπη? Μα σοβαρά τώρα αμφισβητείτε την ταυτότητά μου? Καθίστε κάτω σας παρακαλώ και πείτε μου το όνομά. Μισελ Γκραντ.
Και σε ποιο ξενοδοχείο μείνατε? Ξενοδοχείο Μπερβεντέρε, μην πάτε. Κακός έρθει, κακότερο με ρεσεψιονίστη και βρήκα και μια κατσαρίδα στο μπάρ. Μου τις κλέψανε! Μου τις κλέψανε τις φωτογραφίες! Μου έκλεψε τις φωτογραφίες! Μα αν όντως όπως λέτε, πρώτη φορά μπαίνει αυτός ο άνθρωπος εδώ μέσα, πότε σας έκλεψε τις φωτογραφίες? Σταμάτα επιτέλους, Κατρίν, δεν είχες φωτογραφίες. Δεν είχαμε φωτογραφίες μαζί μας. Πώς πάει διακοπές με τις φωτογραφίες του μαζί? Και κύριε Σταυρό, είναι συνωμοσία! Καλέ, τι έπαθε! Δεν είναι καλά, αγάπη να σου φέρω. Τι χάπη? Αντισυλληπτικό. Τι χάπη, είναι μυστικό βέβαια. Όχι, όχι, όχι. Κάνει χρήση ψυχοφαρμάκων η κυρία Κλεμάν. Τι όχι? Ντροπή, Κατρίν, γιατί λες ψέματα? Η γυναίκα μου όχι μόνιμα βέβαια, κάνει χρήση κάποιων φαρμάκων. Λέει ψέματα, λέει ψέματα. Τι φάρμακα? Αλλοπεριτίν και λιπραζιντών. Λέει ψέματα, μην το πιστεύετε. Αυτά είναι βαριά πράγματα. Μην το πιστεύετε, σας Γιατί λέω. να με ψεσμές τα χάπια στο ντουλάπι του μπάνιου. Τίποτα δεν έχει στο τουλαπάκι του μπάνιου, μόνο ασπιρίνες. Ωραία, πάντα φέρε. Όχι, δεν θα πας εσύ, γιατί μπορεί να τα βάλεις τώρα στο τουλάπι. Θα πάει ο κύριος επιθεωρητής. Πολύ καλά, ας πάει. Έστω. Ακούσε εκεί άλλο παιδί και πώς το είπαμε το άλλο. Νιπραζιτών! Αμπά, τα ξέρετε κι εσείς. Όχι, τα ξέρω από εσάς, τα ξέρω από τη θεία μου, την Αμελή. Άκουγε φωνές η Δόλια, ερχόταν στον ύπνο της η Μαρία Αντουανέτα και μετά ερχόταν και στο ξύπνο της. Και μετά την κλείσαμε στον τρελάδικο. Αν θέλετε να πείτε ότι είμαι τρελή. Όχι, η θεία μου ήταν πολύ τρελή. Εγώ είμαι λίγο τρελή. Όχι, εσείς καθόλου. Άλλωστε δεν ακούτε φωνές ή μήπως ακούτε? Φυσικά και δεν ακούω. Φυσικά και δεν ακούτε. Το νιπραζιτόν το παίρνετε έτσι, προληπτικά. Δεν παίρνω νιπραζιτόν. Όχι, αγάπη μου, δεν παίρνεις. Είναι πληρώνετε εσείς. Λοιπόν, δύο κουτάκια. Αλλοπεριτίν και λιπραζιντών. Δεν το πιστεύω! Δεν το πιστεύω! Κάποιος το έβαλε στο τουλάπι! Καλέ τώρα το σαράβι! Καλέ το τώρα το σαράβι! Τώρα που τα έχετε πρόχειρα! Κάποιος έχει πει εδώ μέσα! Κάποιος έχει πει εδώ μέσα! Καλέ τώρα τι να κάνουμε γιατί αν συνεχίσει έτσι θα το πάρω εγώ το κράφτη! Συγγνώμη, το έχεις αναπάθει αυτό. Τόσο μεγάλη κρίση ποτέ. Μόνο μια φορά στη Βενετία και τότε δεν έκανε. Ψέματα! Λέει, πώς μπορείς να λες τόσα ψέματα! Ψέματα ο άντρας! Κυρία Πρεβό! Κυρία Πρεβό! Είστε τυφλοί και εύπιστοι ή δεν ξέρω τι άλλο να πω για σας! Συγγνώμη, να σε ηρεμήσουμε. Λοιπόν, εγώ πρέπει να πηγαίνω. Όχι, όχι, μην φύγετε. Μην φύγετε. Τώρα το θυμήθηκα. Έχω μια φωτογραφία μου με το Φιλίπ στο πορτοφόλι μου. Σταματάς, αγάπη μου. Τώρα θα δείτε. Ορίστε. Αυτός εδώ είναι. Αυτός είναι ο άντρας μου. Το βλέπετε. Εδώ. Κύριε Κλεμάν, δεν είστε εσείς εδώ. Καλή να δω κι εγώ. Τι είναι αυτό ο άντρας μου. Μα εγώ δεν νίκησα σε αυτό το σπίτι. Σε αυτό το νίκησα. Κύριε Κλεμάν, ποιος είναι αυτός? Είναι ο άντρας της Κατρίνης. Επιτέλους. Επιτέλους ομολογεί. Αλλά ο προηγούμενος. Πέθανε πριν 5 χρόνια και η Κατρίνα δεν ξεπέρασε ποτέ το θάνατο του. Πού θα έρχεται, δεν βλέπετε ότι είναι ένας κακός, ένας χείριστος ηθοποιός. Όχι βέβαια. Αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι ο κύριος Κλεμάν έχει δίκιο. Γιατί τα νεύρα σας δεν είναι καλά. Φαίνεται λάτρευε τον προηγούμενο σύζυγό της. Έτσι το έπαθε και η θεία μου η Αμελή. Πρώτα χείρεψε και μετά άκουγε φωνές. Μετά ήρθαν τα κάποια. Θέλουν να με τρελάνουν, να με εξοντώσουν και μετά να παρουσιαστεί αυτός σαν χείρος μου. Γιατί τόσο πλούσια είστε? Όχι, ο άντρας μου, ο κανονικός μου άντρας. Κληρονόμησε πρόσφατα με μεγάλη περιουσία. Υπομονή, κύριε Κλεμάν. Όπως και να έχει το πράγμα, είναι λίγο δύσκολο να πείσει κάποιος είτε σαν άντρα σας είτε σαν χείρο σας εάν δεν είναι. Ίσως για μια-δυο μέρες εδώ, αλλά στο Παρίσι, ποιον θα πείσει ο Φιλίπ Κλεμάν? Αχ, καλή μου, ξεχάστε τον άντρα σας, άλλωστε τον πήρε ο Θεός, Κύριε Σταυρό, να σας ρωτήσω κάτι. Είναι αυτή η κυρία Πρεβό. Ναι. Τη γνωρίζετε καλά. Χρόνια. Μα τι λέτε! Μισό λεπτό. Γιατί εμένα μου φαίνεται εισχαλεμένη. Δεν είμαι στα καλά της. Δεν θα με βγάλετε και τρελή. Μα δεν εξηγείτε να λέτε πως αυτός ο κύριος είναι ο Φιλίπ. Πώς εξηγείτε? Αυτός ο άνθρωπος είναι όντως ο Φιλίπ. Μα δεν είναι, σας λέω. Ωραία, ωραία, αποδείξτε το. Βρείτε μου έναν κοινό μάρτυρα, ένα φίλο, ένα κοινό γνωστό κάτι. Μα είναι δεκάδες. Αλλά στο Παρίσι. Μπορείτε να τους καλέσετε. Έχω να σας δώσω ένα τεράστιο κατάλογο ανθρώπων. Μα δεν μπορώ να μεταφέρω κόσμο το Παρίσι εδώ έτσι. Χρειάζονται στοιχεία και πάνω απ' όλα χρειάζεται ένταλμα. Δεν μπορώ να βγάλω ένταλμα για κάποιον που δεν έκανε τίποτα. Δεν μπορεί. Κάποιος τρόπος θα υπάρχει να ξεσκεπαστεί. Θα μπορούσαμε να δημοσιεύσουμε μία φωτογραφία του στις εφημερίδες. Οπότε θα ήταν εύκολο για κάποιον γνωστό του να τον επιβεβαιώσει ή να τον διαψεύσει τηλεφωνικά. Αλλά για να γίνει αυτό, χρειάζεται ειδική άδεια του Υπουργείου Εσωτερικών, οπότε τρέχα γύρευε. Θα σας παρακαλούσα να το κάνετε άμεσα. Σας είπα, έχει πολύ γραφειοκρατία το πράγμα.
Πολύ ωραία, θα φροντίσω λοιπόν εγώ αύριο το πρωί να γίνει μια τέτοια δημοσίευση. Θα με διευκολύνατε αφάνταστα. Να τελειώνει πια αυτή η ιστορία. Αλήθεια, μπορώ να ρωτήσω κάτι. Υπάρχει κάποια άλλη τηλεφωνική συσκευή εκτός από αυτήν, γιατί θέλω να κάνω ένα τηλεφώνημα στο βοηθό μου? Ναι, βέβαια. Υπάρχει μια στην κουζίνα και μια στο πίσω σαλόνι, αλλά στο πίσω σαλόνι δεν λειτουργεί. Το ξέρω. Όπως δεν λειτουργεί και η πόρτα της κουζίνας που οδηγεί στην αυλή. Έχει φρακάρει από την υγρασία και δεν ανοίγει. Και αυτό το ξέρω, αλλά καλό μάστορες και δεν έρχονται. Καλύτερα να ψάξεις νερό στην έρημο παρά μάστορα την τουριστική σεζόν. Και το καζανάκι στο μικρό βεσέ δεν λειτουργεί. Ναι. Βλέπω το σπίτι το γνωρίζετε πολύ καλά. Μια και σας κάνει εντύπωση. Μια στιγμή να γυρίσω τη γράμμα στην κουζίνα. Αλήθεια, πώς είπαμε το ξενοδοχείο που μείνατε στην Κρενόπη? Belvedere. Βλέπω είστε καλά ενημερωμένος, Ξέρετε και για την πόρτα της κουζίνας και για το καζανάκι στο μικρό βεσέ. Τώρα τι δεν θα σου απαντήσω. Το στόχο σας δεν καταλαβαίνω. Μα τι στόχο να έχει, καλή μου, είναι απλός ο άντρας σας. Κύριε Περβό, ειδικά εσείς μπορεί να με τρελάνετε. Δεν βλέπετε ότι δεν είναι. Δεν είναι ο πρώτος σας άντρας, είναι ο δεύτερος, ο νέος σας άντρας. Μα ξεχάστε για το προηγούμενο. Εξάλλου αυτός είναι και πιο όμορφος, Είναι πιο αριστοκρατικός, πιο λεπτός. Αφήστε που έχει και μαλλιά. Γιατί αυτά τα σκιστά γλυκά ματάκια του που τα βάζετε. Είναι πολύ γλυκούλης. Άμα είναι πολύ γλυκούλης, θα το πάρετε εσείς. Αμαρτία, εγώ είμαι παντρεμένη με τον Αφά. Να μου να είναι παντρεμένη. Λοιπόν, εγώ να πηγαίνω σιγά σιγά. Όχι, σας λέω, μα δεν είναι ο Φιλίπ. Δεν είναι ο Φιλίπ. Πού παντρευτήκαμε, πέστε μου. Τι πράγμα. Άντρας μου, δεν λέτε ότι είστε. Κάπου παντρεύτηκα με τον άντρα μου. Πού. Μην με βασανίζεις, Κατρίν. Νάτος, δεν απαντάει, δεν απαντάει. Πού παντρευτήκαμε. Κατρίν, γίνεσαι ανυπόφορη. Τώρα σε τσάκωσα, σύζυγε μαϊμού. Πού παντρευτήκαμε. Στον Άγιο Κάρολο, στο Ζουάλεπέ. Ημερομηνία. 11 Ιουνίου. Τι μέρα ήταν. Πέμπτη. Τι ώρα. Πρωί. 10:30. Τι ώρα πήραμε το τρένο για τη Βενετία. Δεν πήγαμε το τρένο, αγάπη μου. Με το πλοίο πήγαμε, το Μαρία Χριστίνα. Νούμερο καμπίνα. Το 8, στην πρώτη θέση. Σε ποιο ξενοδοχείο μείναμε στη Βενετία. Ρετζίνα. Ποιος μας άνοιξε χρήματα μέχρι να ολοκληρωθεί η κληρονομιά της Εθνοχαρίτης. Πιέρ Μπερναρδιέ. Το βρίσκεται σκόπιμο να συνεχίσετε αυτή την ανάκριση. Αφήστε, θα το σηκώσω εγώ. Παρακαλώ. Για μένα. Ναι. Ναι. Ενδιαφέρον. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Γεια. Ήταν ο βοηθός μου. Πριν λίγο του τηλεφώνησα από την κουζίνα και του έδωσα εντολή να ψάξει στο ξενοδοχείο της Κρενόμπλου. Και όντως, οι υπάλληλοι του ξενοδοχείου βρήκαν στο βιβλίο γραμμένο το όνομα του κυρίου Κλεμάν. Και δεν βρίσκω εγώ λόγο να μείνω περισσότερο εδώ, γιατί απλούστατα ο κύριος Κλεμάν δεν είπε ούτε ένα ψέμα, ούτε μία ανακρίβεια. Μην αφήνετε μόνοι μαζί του, σας παρακαλώ. Μα δεν μπορώ να μείνω για πάντα εδώ. Ωραία, πάρτε με μαζί σας. Σπίτι μου. Στο τμήμα, στο κρατητήριο. Να σας συλλάβω. Ναι, μονάκι ναι. Με ποια δικαιολογία. Δεν ξέρω, κλέφτρα, πόρνη, οτιδήποτε. Αρκεί να είμαι μακριά. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, χαίρετε. Κύριε Σαμπρόλ, μπορείτε να με πετάξετε και μετά πιο κάτω, λίγο πιο κάτω. Το σπίτι μου, θα φύγετε κι εσείς. Τι με ρωτάτε, καλή μου, μείνετε τουλάχιστον εσείς. Μείνετε να κοιμηθείτε στο ξενώνα. Αγάπη, πώς ακόμα θα γελιοποιηθείς, δεν βλέπεις ότι γίνεσαι ρεζίλη. Καλύτερα ζωντανή και ρεζίλη παρά νεκρή και αξιοπρεπής. Η κυρία Πρεβό πρέπει να γυρίσει στον άντρα. Όχι, ο σύζυγός που λείπει με τον αδερφό του στην Τόβη. Αλλά δεν είναι αυτό, οπότε μείνετε. Μείνετε, κυρία Πρεβό, σας παρακαλώ. Γιατί ακόμα κι αν δεν με σκοτώσει αυτός, σίγουρα θα πεθάνω από το φόβο μου. Ναι, τότε ναι, ας μείνω, να μείνω. Ποιος είναι, τι συμβαίνει, κυρία Κλεμάν, κυρία Πρεβό, μα τι συμβαίνει, κυρία Πρεβό, ένας άνθρωπος με αδιάβροχο τριγυρίζει στην αυλή. Στην αυλή, με τον είδα, έτρεχε στην αυλή. Μα με τέτοια ώρα και με τέτοια καταιγίδα, πού να πήγαινε. Αυτό με
Ξέρεις τι λες? Κυρία Πρεβό, κοιτάξτε κι εσείς. Ναι. Κύριε Κλεμάν, μπορώ να κοιτάξω λιγάκι? Η αλήθεια είναι ότι είναι κάπως βρεμένα. Μωρέ, τι κάπως βρεμένα, μούλια είναι. Άρχισε τους παρασκευεύω, Ήσασταν έξω στην αυλή. Κατρίνη, υπομονή μου, εξαντλείτε. Ήσασταν έξω στην αυλή. Ξύπνησα από τις φωνές. Σηκώθηκα από το κρεβάτι και πήγα να ρίξω λίγο νερό στο πρόσωπό μου. Προφανώς έπεσε νερό από το νεροχύτη και βράχηκαν τα παπούτσια. Α, ναι. Και εσείς με το που ξυπνάτε βάζετε τα παπούτσια σας. Ναι. Γιατί οι παντόφλες σε κάποιον είναι στην κρεβατοκάμαρα την οποία με πέταξες έξω. Όταν πήρατε το μπουρνούζι σας, θα μπορούσατε να πάρετε και τις παντόφλες σας. Ήσασταν έξω στην αυλή. Ήσασταν έξω στην αυλή. Τι θέλω και μιλάω μαζί σου, μωρά, που δεν είσαι καλά. Δεν είσαι καλά. Δεν είσαι καλά. Κυρία Πρεβό, πείτε μου εσείς, πείτε μου, πώς εξηγείτε τα βρεγμένα παπούτσια. Δεν ξέρω, ίσως έχετε δίκιο, μόνο δίκιο έχω. Όχι εσείς αν τα δείτε. Πώς πέφτετε να αναγνωρίσετε στο πρόσωπο αυτού τα πατεώνα των φίλων. Ίσως έχετε ένα κάποιο δίκιο. Μόνο ένα κάποιο δίκιο έχω. Κυρία Πρεβό, αυτός ο άντρας είναι ή δεν είναι ο Φιλίπ? Δεν ξέρω, πάντως αν δεν είναι δεν μπορείτε να πείτε, μοιάζει. Όχι, δεν του μοιάζει. Έχετε δίκιο, γιατί αυτός είναι πιο... Δεν ξέρω. Είμαι πολύ ταραγμένη. Παπά, στο δωμάτιό μου θα πιω και λίγα ηρεμιστικά τα δικά σας να κοιμηθώ. Θα κοιμηθεί. Είναι δυνατόν να κοιμηθούμε με αυτό το κακοποιό μέσα στο σπίτι? Θα κάτσουμε εδώ, ξάδερφες μέχρι το πρωί, μέχρι να ξημερώσει και να πάρουμε τον επιθεωρητή τηλέφωνο. Επιτέλους με αυτά τα παπούτσια. Και τι θέλετε να κάνω εγώ? Τι κι αν ήταν λίγο ή πολύ βρεγμένα. Τα παπούτσια τώρα είναι στεγνά. Εγώ στα χέρια μου δεν έχω καμία ένδειξη ότι στην αυλή ήταν ο κύριος Κλεμάν. Μα δεν είναι ο κύριος Κλεμάν. Μέχρι αποδείξω στο εναντίου είναι. Επιτέλους κάποιος να πει μια σωστή κουβέντα εδώ μέσα. Στην αυλή χθες ήταν αυτός. Τον είδατε εσείς, κυρία Πρεβό? Όχι, αλλά τα βρεγμένα παπούτσια τα είδατε, έτσι δεν είναι? Η αλήθεια είναι ότι ήταν κάπως βρεγμένα. Μωρέ, τι κάπως βρεγμένα, μούλια ήταν, το είπαμε αυτό. Τι μούλια, λίγες στα γονείς. Μούλια, σας παρακαλώ, μην με ταλαιπωρείτε άλλο, είμαι ξάχρυπη τόσες ώρες. Κυρία Πρεβό, εσείς δεν είπατε ότι αυτός ο κύριος δεν σας μοιάζει και πολύ με το Φιλίπ που νοικιάσατε το σπίτι? Είπατε εσείς τέτοιο πράγμα? Όχι, εσείς δεν είπατε ότι είναι πιο... Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι, αλλά και να το είπα, δεν θα το εννοούσα. Κυρία Πρεβό, μπορείτε να γίνει λίγο πιο ξεκάθαρη. Είμαι ή δεν είμαι ο Φιλίπ Κλεμάν? Γιατί στο τέλος θα μπερδευτώ κι εγώ. Είστε ο κύριος Κλεμάν. Κυρία Πρεβό, πάτε καλά. Τώρα λέτε άλλα. Καλή μου, μην με ταλαιπωρείτε άλλο. Είμαι ξάχρυπη τόσες ώρες. Αφήστε με να πάω στο σπίτι μου να κοιμηθώ. Κύριε επιθεωρητά, με αφήνετε να πάω στο σπίτι μου να κοιμηθώ? Μπορείτε να πηγαίνετε, κύριε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με υποχρεώνετε. Πάντως να ξέρετε, εγώ ό,τι ήξερα το είπα. Εσείς μας υποχρεώσατε. Μισό λεπτό. Χαίρετε, κυρία Πρεβό. Χαίρετε, μισό λεπτό να αλλάξω τις παντόφλες και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό, κυρία Κλεμάν. Χαίρετε. Γεια σας. Κι εγώ πάω να αλλάξω. Καθίστε, σας παρακαλώ. Να σας ρωτήσω κάτι, σας έχει ξανασυμβεί πάλι τέτοια περίπτωση? Να πω την αλήθεια μου, όχι. Όπως την πάτησα έτσι κι εγώ. Τι εννοείται? Ακούστε με λίγο, εγώ έχω κάνει 2 γάμους πολύ θυελώδες και είπα δεν θα ξαναπαντρευτώ. Αλλά όταν γνώρισα την Κατερίνα ήταν τόσο γλυκιά, τόσο ευγενική και λέω δεν πάει στο διάλογο. Θα κάνω και ένα τρίτο γάμο να φέρει ήρεμα γεράματα. Ποια ήρεμα γεράματα, κύριε επιθεωρητά μου αυτή? Εντάξει, μπορεί να είναι μια περαστική κρίση. Δεν το βλέπω. Στη Βενετία κράτησε λίγο αυτή η κατάσταση. Μπορείτε να μου την περιγράψετε? Τη Βενετία. Όχι, βέβαια. Την κατάσταση της καλή. Συγγνώμη, τόσο αστισμένος που. Εντάξει, φυσικό είναι. Λοιπόν, πώς έγινε στην Βενετία? Πώς να έγινε? Ξύπνησα ένα πρωί και μου αποκαλούσε Εντουάρ το όνομα του προηγούμενου άντρα της. Και δεν ανησυχήσατε? Φυσικά και ανησυχήσα. Και τι κάνατε? Προσευχήθηκα στον Άγιο Πέτρο και σε 2 λεπτά συνήλθε. Μόνο με προσευχή το αντιμετωπίσατε. Την μπούκωσε και στα χάπια εννοείται. Και τώρα τι σκέφτεστε? Προσευχή τι άλλο. Να σας ρωτήσω κάτι, ποιος είναι πολύ ούκος εδώ στην περίοδο? Έχουμε τον Άγιο Μιχαήλ. Θα πάω στον Άγιο Μιχαήλ να δω τι θα κάνει κι αυτός. Τους γιατρούς δεν τους σκέφτεστε? Αφού δεν τους υπακούει, δεν παίρνει να την κάνει χάρη. Οπότε και εσείς το ρίξατε στα βία. Τι άλλο να κάνω? Άγιος Μιχαήλ είπατε. Ναι, θα το βρείτε πανεύκολα εδώ. Στη κεντρική πλατεία είναι. Μεγάλη χάρη. Και αν δεν κάνει κάτι ο Άγιος Μιχαήλ, Θα την πάω στην Παναγία της Λούρδης, τι να σας πω τώρα κι εγώ. έχετε σκεφτεί μια ανάλυτη εκδοχή? Από το την Παναγία της Λούρδης δεν υπάρχει. Όχι, μια ανάλυτη εκδοχή της υπόθεσης εννοώ. Ότι υπάρχει περίπτωση να μην είναι νευρική κρίση αυτό που έχει η Κατρίνα. Τι να είναι, δαιμονισμός?
Και πάλι η Παναγία της Λούρδης έρχεται τα μαμπλίνει όλα τα βήματα. Όχι, κύριε Κλεμάν. Υπάρχει περίπτωση η Κατρίνα να μην έχει τίποτα και να παριστάνει ότι δεν σας αναγνωρίζει. Για ποιο λόγο, για να σπάσουμε πλάκα? Για να σας τρελάνει και να πάρει την περιουσία σας. Εσείς πρόσφατα δεν κληρονομήσατε μια τεράστια περιουσία, έτσι δεν είναι? Την περιουσία της Θείας Μαργαρίτας. Άρα, μπορεί να υπάρχουν πολύ ληστικά κίνητρα πίσω από αυτή την ψυχική διαταραχή της κυρίας Κλεμάν, Γι' αυτό και οι κρίσεις άρχισαν μετά το θάνατο της Θείας. Ενδιαφέρον αυτό το στοιχείο. Και να σας ρωτήσω κάτι τώρα, εγώ τι πρέπει να κάνω? Πάντως, να μην την πάτε στην Παναγιά της Λούρδης. Γιατί ξέρετε καμία άλλη Παναγία που το θαυματουργεί? Όχι, κύριε Κλεμάν, δεν θέλω να πω αυτό. Θέλω να πω να συνεχίσετε να κάνετε ό,τι κάνατε και θα είμαστε σε συνεννόηση. Να δούμε πρώτα, να δούμε που θα το πάει αυτή. Για μένα μιλάτε, πάω στοίχημα. Όχι, αγάπη μου, όχι, όταν μιλήσουμε και τα αξιοθέατα της περιοχής. Τον Άγιο Μιχαήλ, την Παναγία της Λούρδης. Μα η Παναγία της Λούρδης δεν είναι στην περιοχή, είναι στη Λούρδη. Ναι, αλλά είναι αξιοθέατα. Α. Τέλος πάντων, εγώ τώρα πάω να αλλάξω και να. Ναι. Δεν σας δω καλημέρα. Καλημέρα σας, κύριε Κλεμάν, καλημέρα σας. Κύριε Επιθεωρητά, τώρα που άλλαζα, το ξανασκέφτηκα. Είναι και η κυρία Πρεβό στο κόλπο. Α, μάλιστα. Και πότε μπήκε στον κόλπο? Για ποιον λόγο? Την ενέπλεξαν ή το εμπνεύστηκε η ίδια? Δεν ξέρω, αλλά αυτό το ξεδιαλύνω και αυτό που θα μου πάει. Πριν αρχίσουμε να ψάχνουμε κάποιες τόσο περίπλοκες θεωρίες, ας πάρουμε τα απλά πράγματα που έχουμε μπροστά μας. Ένα είναι το απλό πράγμα, ότι θέλω να με τρελάνει. Και για ποιο λόγο? Δεν ξέρω. Πολλά δεν ξέρετε. Με θεωρείτε τρελή? Όχι. Δεν σας θεωρώ καθόλου τρελή. Και το κακό είναι ότι δεν ξέρω το λόγο. Γιατί όλα τα στοιχεία είναι εναντίον σας. Όχι εντελώς όλα, βέβαια. Τι εννοείται όχι εντελώς όλα? Πριν λίγο μου τηλεφώνησε ο βοηθός μου από την Κρενόμ και μου είπε ότι η αστυνομία της Κρενόμ, σε επιτόπου έλεγχο στο ξενοδοχείο Μπελβεντέρε, διαπίστωσε ότι στο βιβλίο πελατών, εκεί που είναι γραμμένο το όνομα του Φιλίπ Κλεμάν, είναι φανερά τα ίχνη ενός βυσίματος. Σαν κάποιος να έσβησε το όνομα κάποιου άλλου και από πάνω να έγραψε το όνομα του άντρα. Να τι απόδειξη! Όχι δα. Θα μπορούσε να είναι κάτι ολότελα τυχαίο. Μπορεί ο υπάλληλος του ξενοδοχείου να έγραψε το όνομα του άντρα σας ανορθόγραφα, να το έσβησε και από πάνω να το έγραψε σωστά. Ναι, αλλά αν είναι συμμορία και βάλαν αυτοί αυτόν τον κύριο να κάνει τον Φιλίπ. Θέλετε να αφήσουμε τις θεωρίες συνωμοσίας και να δούμε κάτι πιο πρακτικό? Ωραία, θα κάνω ό,τι πείτε. Ωραία. Πρώτα απ' όλα πρέπει να βρεθεί κάποιος εδώ στο Σαμονί, εκτός φυσικά από την κυρία εδώ, που να γνωρίζει τον άντρα σας καλά. Αν βρεθεί έστω και ένας που τον αναγνωρίζει όπως η κυρία Πρεβό. Δεν πρόκειται να βρεθεί ούτε ένας. Ωραία, τότε βρείτε μου εσείς κάποιον εδώ στο Σαμονί που να μπορεί να μου πει ότι αυτός που παρουσιάζεται ως Φιλίπ Κλεμάν δεν είναι ο Φιλίπ Κλεμάν και τον συλλαμβάνω αμέσως. Μα πού να τον βρω αυτόν τον άνθρωπο, είμαστε μόνο μια εβδομάδα εδώ. Και δεν πήγατε πουθενά μαζί? Πήγαμε μία βόλτα στο δάσος και συναντήσαμε κάτι περαστικούς. Και πού να σας θυμηθούν οι περαστικοί? Ακριβώς. Κάπου αλλού, πουθενά δεν πήγατε μαζί στο άντρα σας μόνος του? Ο άντρας μου πήγε στο παλαιοπωλείο στην πλατεία και αγόρασε ένα παλιό ρολόι. Ενδιαφέρον. Μισό λεπτό. Αγόρασε λοιπόν ένα ρολόι από το μαγαζί του κυρίου Λιμιέρα. Έτσι το λέμε. Ναι. Επίσης φάγαμε 2 φορές στο εστιατόριο το Χρυσό Μήλιο. Ναι, εκεί μας έρβηρε ένας πολύ συμπαθητικός νεαρός, ονόματι Ζαν Πιέρ. Ζαν Πιέρ. Ναι. Θυμήθηκα κι άλλο. Ο άντρας μου είχε ένα πρόβλημα με τη μέση του, μια παλιά οσφιαλγία. Και πήγε στο νοσοκομείο για να κάνει μια παυσίπονη ένεση. Εκεί μου είπε ότι του έκανε την ένεση μια Ρουμάνα νοσοκόμα. Ναι, Ρουμάνα νοσοκόμα με έντονη προφορά. Ωραία. Δεν είναι λίγοι αυτοί οι μάρτυρες? Λοιπόν, έχω μια ιδέα. Υπάρχουν πρόσωπα εδώ στο χωριό που τα έχω συναντήσει και σίγουρα θα με θυμούνται. Γιατί δεν τα ρωτάμε λοιπόν ποιο σήμερα τελειώνει. Είναι ο Γεράκος με το παλαιοπωλείο στην Κεντρική Πλατεία. Είναι ο σερβιτόρος στο Χρυσό Μήλιο. Αυτό μόλις συζητούσαμε, κύριε Κλεμάν. Λοιπόν, εγώ να σας αφήσω. Από τώρα. Πάλι αρχίσαμε τα ίδια. Πάρτε με μαζί σας στο κρατητήριο. Χωρίς ένταλμα. Αδύνατο. Χαίρετε, κυρία Κλεμάν. Τουλάχιστον μου επιτρέπετε να σας συνοδεύσω? Παρακαλώ.
και ο επιθεωρητής. Όχι ακόμα. Μιλάει με τον οδηγό του περιπολικού έξω από το αμάξι. Αγάπη μου, πιέσει λίγο καφέ ακόμα να σε τονώσει. Γάλα, χωρίς γάλα δεν το πίνω. Αυτό το ξέρεις, Σωστά. Πάω να φέρω το ψυγείο. Κυρία Προβό, γυρίσατε. Τρομάξατε καλή. Γύρισα γιατί ξέχασα τη χτένα μου, τη φιλή σέλια. Ωραία, σας ήθελα κι εγώ. Α, ναι, τι πράγμα. Καθίστε. Ναι, ευχαριστώ. Τι πράγμα με θέλατε, ώστε μου καφεδάκι. Ω, ευχαριστώ. Δεν είναι και πυρωτάκι. Ωραία, δεν είναι. Κοίτα όσο θέλετε, έχουμε ολόκληρη καφετιέρα. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Κύριε Πρεβό. Ναι, κύριε Κλεμάν. Ξαναγύρισα γιατί ξέχασα τη χτένα μου, τη φιλή σέλια. Δεν νομίζω να είπετε από τον καφέ που φτιάξει για την Κατρίνα. Ναι, γιατί γράφει κάπου αποκλειστικά το όνομά της. Ήπιατε! Ναι, γιατί κάνετε έτσι, αφού είναι τόσο όμορφη είναι η κυρία Κλεμάν μέσα στην κουζίνα. Δεν έπρεπε, κύριε Πρεβό. Τι σκότωσε! Τι σκότωσε, κύριε Μιχαλητά, τι σκότωσε! Τι σκότωσε! Φύγε, φύγε! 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 Εδώ! Τι έγινε! Εδώ ήταν, το κλέβω! Και τι έγινε, σηκώθηκε το πτώμα και έφυγε μόνο του. Κάνε ποιο πτώμα. Το πτώμα της Πρεβό δολοφόνε! Το πτώμα της Πρεβό δολοφόνε! Το πτώμα της Δεν είναι καλά, δεν είναι καλά. Πρέπει να πάει ένα ερευνητικό επιγόντως. Οπωσδήποτε. Δεν το πιστεύω. Ήταν εδώ. Έχετε παραισθήσεις. Όχι, σας λέω, ήταν εδώ. Ήταν εδώ. Πόσες ώρες κοιμάται πια? Έχει πάει 5. Φαίνεται υπερέβαλα λίγο στο ερευνητικό, Μα έκανε σαν τρελή, δεν είδατε. Είναι φανερό ότι δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά, δεν είναι καλά. Αγάπη μου. Ας το διάολο. Ορίστε να μου μιλάει. Δεν είναι καλά. Πόσες ώρες κοιμάμαι? Αρκετές. Αγάπη μου, να σου φτιάξω ένα καφέ. Έχω έτοιμο καφέ μέσα. Και μην με λες αγάπη σου. Τι τον ήθελα, τον τρίτο γάμο μου λέτε. Βάλτε της ένα καφέ. Λέτε και εσύ, ναι. Αν δεν σας κάνει κόπο. Όχι, φυσικά. Σε ποιο τρελοκομείο υπολογίζουν να με πάμε? Ελάτε, μην γίνεστε μελοδραματικοί. Μα δεν βλέπετε ότι είναι εκεί πέρα στο κόλπο, έκανε την νεκρή. Μην αρχίζετε τα ίδια. Δεν το πιστεύω ότι ζω αυτό τον εφιάλτη. Η αλήθεια είναι πως τα πράγματα είναι λίγο ζόρικα για εσάς. Τι εννοείται? Μα σας είπα. Αρκεί να βρεθεί έστω και ένας που να έχει γνωρίσει τον άντρα σας και να μπορεί να μου πει ότι αυτός που παρουσιάζεται ως άντρα σας δεν είναι. Μα σας είπα τόσους. Ο Πανεπόλης στην πλατεία. Αυτός είπε τον άντρα μου, του πούλησε το ρολόι. Είστε άτυχοι. Γιατί τι έγινε? Ο κύριος Λιμιέρ πέθανε χθες. Αδύνατο. Καρδιακό. Αυτός ο νεαρός. Ο Ζαν Πιέρ. Δεν μπορεί να πείτε. Νεότατος και υγιέστατος. Και εδώ είστε άτυχοι. Μην μου πείτε ότι πέθανε κι αυτός. Όχι, πήγε φαντάρος. Δεν το πιστεύω. Ναι, αλήθεια, στρατεύτηκε, πήγε φαντάρος. Πώς να το πω. Όσο για τη Ρουμάδα νοσοκόμα. Μην μου πείτε ότι πήγε κι αυτή φαντάρος. Όχι, όχι, αλλά απολύθηκε από το νοσοκομείο. Μου λέτε ψέματα, Θα προσπαθήσουμε να τη βρούμε, αλλά. Αλλά είναι λίγο δύσκολο γιατί συζούσε με κάποιον, χωρίσανε, έφυγε. Μπορεί και να έχει φύγει και από το χωριό. Και θα με αφήσετε μόνη μου, στα νύχια της Πρεβό και αυτού του ψευτοφιλίου. Μα τι να κάνω, να τον συλλάβω στη. Με θεωρείτε τρελή, το βλέπω στα μάτια σας. Όχι, όχι. Δεν σας θεωρώ καθόλου τρελή, αλλά αν συνεχίσετε τους ιστερισμούς. Ωραία, ωραία, θα είμαι συνεργάσιμη. Καφέδες. Ευχαριστώ πολύ. Αφήστε να το σηκώσω εγώ στο σπίτι μου. Για μένα είναι. Πώς το ξέρετε? Διέστηση. Ναι. Για μένα. Ναι. Τι πράγμα? Ναι, έρχομαι αμέσως. Μείνετε και έρχομαι αμέσως. Δυστυχώς πρέπει να φύγω. Τι έγινε? Είχαμε κάποια καλή εξέλιξη. Καλή για ποιον από τους δύο?
δείξει. Μου είπαν ότι είναι στα ίχνη της Ρουμάνας στο σοκό μας. Πιθανότατα την έχουν εντοπίσει κιόλας. Τώρα θα δείτε. Τώρα θα δείτε πόσα πήδια βάζει ο Σάκος. Ο άντρας μου, ο κανονικός μου άντρας, είχε ένα πρόβλημα με την υγεία του. Νοσοκολογία μου λες. Μα είναι δαιμόνιοι, τα ξέρουν όλα. Για τον Λουμπάκο μου το λες. Το περικυκλωμένοι σας λέω. Ναι, έχετε δίκιο. Πρέπει να καλέσουμε την νοσοκόμα κόμμα που μου έκανε την ένεση. Αυτό κάνουμε, τι ψάχνουμε. Να έρθει επιτέλους να μας πει αν είμαι ή δεν είμαι οφειλή. Θα έρθει. Θα έρθει και θα πέσουν όλοι οι χειρισμοί σας. Λοιπόν, εγώ να πηγαίνω, να σας αφήσω. Θα τα πούμε σύντομα. Α, κύριε Σαμπρόση, είναι εύκολο να μετάξετε το πιο κάτω σπίτι της κυρίας Φρεγό. Για να κανονίσετε τις συνωμοσίες σας, Όχι, θα σταματήσετε. Τέλος μου έχει σπάσει τα νεύρα. Πάω να φτιάξουμε τις προσκλήσεις για τη φιλανθρωπική εκδήλωση. Πάμε, κύριε Σαμπρό. Χαίρετε, κυρία Κλεμάν. Χαίρετε. Εγώ να σε χαιρετήσω ή θα με βρίσκεις πάλι. Θα σε βρίσω. Μα δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά. Σας ευχαριστώ, αλλά δεν είναι δική μας. Ωστε Κατρίν, Κατρίν και η κούκλα. Βλέπω, ξέρει που ρίχνει τα δίχτυα του φίλου. Δεν σας καταλαβαίνω. Είμαι πελάτης του άντρα σας, κυρία μου. Εδώ και ένα χρόνο με ταλαιπωρεί και με βασανίζει. Δηλαδή γνωρίσετε τον Φιλίππε. Και καλή και από την ανάποδη. Κυρίως από την ανάποδη γιατί αμφιβάλλω πάρα πολύ και να έχει καλή αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή, κύριε Φρανσουά, αν τον δείτε να τον γνωρίσετε. Είσαι λίγο τζάζ πάντως. Εννοείται θα τον αναγνωρίσω. Είστε σίγουρος? Α, είσαι τελείως κουλή εσύ. Εννοείται, μάτια μου, τα είπαμε. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Ναι, κυρία Πρεβόζης, έρχεται από εκεί ο Φιλίπ, έτσι δεν είναι? Ναι. Σας παρακαλώ να του πείτε να έρθει αμέσως στο σπίτι. Είναι επίγον. Γεια σας. Θα πάρετε όλο το χωριό τηλέφωνο. Μισό λεπτό, μην αργώ. Ναι, αστυνομικό τμήμα του Σαμονί, εκεί. Ναι. Εδώ Κατρίν Κλεμάν. Σας παρακαλώ πείτε στον επιθεωρητή να έρθει αμέσως στο σπίτι μου. Ναι. Είναι επίγον. Γεια σας. Τι είπατε σχάλια και φωνάζεις για το μπατσάκιο? Είναι πάρα πολύ μπερδεμένη ιστορία. Σοφάω και μπερδεμένες ιστορίες, λέει. Θα μου πείτε πρώτα εσείς το λόγο που ήρθατε εδώ και θα σας πω εγώ μετά. Ήρθα να σπάσω τα μούτρα του άντρα σας, κυρία μου. Και ήρθατε τόσο δρόμο από το Παρίσι για να του σπάσετε τα μούτρα. Α, όχι, στη Λιόνι ήμουνα, είχα μια δουλίτσα, αλλά ήξερα το πουλάκι μου έχει έρθει στη Σαμονί και ήρθα να το ξεφτυλίσω. Μα γιατί? Γιατί? Ναι. Βάλε μου ένα κουαντρό γιατί έχω ταραχτεί. Ναι, αμέσως. Συγγνώμη κιόλας, συγγνώμη που δεν σας πρόσφερα κάτι νωρίτερα. Ναι, το παρατήρησα και γι' αυτό και ζήτησα από μόνος μου. Χίλια συγγνώμη. Καλά, μην βάλεις και τα κλάματα κιόλας. Ορίστε. Λίγο τον άντρα μου λέει. Α, ναι, λοιπόν, έχω που λες. Πριν 2 χρόνια χώρισα ένα κουκλί στην κοσμικά και μένετε από το δάσο της Βουλώνης. Α, στη Βουλώνη. Τι στην Αβούλη, τι θα πήγαινε εγώ. Ξέρετε, δεν θα πάρω τα δημιουργήματα. Αν είχα κατέβα σκάλες, δεν σου κουτσοβολεύει θηρορός. Δεν πρέπει να κάνεις υγεία μετά τις 10. Σας καταλαβαίνω, σας καταλαβαίνω. Έτσι λοιπόν, βρήκα μία δουλίτσα οκαζιών και την αγόρασα. Και για κακή μου τύχη έβαλα το σύζυγό σας για αρχιτέκτονα, κυρία μου. Μα γιατί? Είναι καλός αρχιτέκτονας. Καλά, μια και παλούκια είναι. Με πέδεψε, κυρία. Μην το συζητάω. Βάλε με ένα κουάντρο ακόμα γιατί τα θυμήθηκα τώρα και τρελάθηκα. Αμέσως. Να ρωτήσω, το συνολάκι σας ανέβη? Τι ώρα. Α, τρέσικ. Σας ευχαριστώ. Τι έλεγα? Για τον άντρα μου λέγατε. Ναι, σίγουρα. Με πέδεψε. Μα γιατί όμως? Γιατί δεν είναι σπίτι αυτό που μου ετοίμασε. Τάφος είναι, κουφιά η ώρα που τα ακούει. Κάτι χρώματα ξεπλημμένα, χρυμπονιάρικα. Είναι παραδοσιακό το κτίσμα. Ναι, αλλά τι με αυτό? Είναι κάπως περιορισμένο το παραδοσιακό χρωματολόγιο. Και τι με νοιάζει εμένα αυτό, καλέ. Εγώ θέλω ένα σπίτι μοντέρνο, χαρούμενο, έτσι, σε πιο μεξικάνικο, πιο βραζιλιάνικο στυλ. Μεξικάνικο στη Βουλώνη. Γιατί θα στάξει ουρά του Γαϊδάρου. Αχ, δεν τα μπορώ εγώ αυτά τα γκρίτσα τα πουλά. Θέλω τα φούξινα, τα παπαγάλια. Πάει λίγο τζαρμένο. Άνετε να πάτε. Σαο Πάολο, Πορτο Αλέγκρε, Κοπακαμπάνα, ατελείωτες αμμουδιές.
Βελούδινες νύχτες και σάμπα. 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 Κάνει Μιράντα. Σας αρέσει κάνει Μιράντα? Αρκετά. Εγώ τρελαίνομαι, χρυσή μου, δεν θεάω. Πάμε με παντρόνια και θα σου κέφι τώρα. Μα και τρίτο. Είσαι και τσικούνα. Δεν το λέω κι αυτό για να μην σας πειράξει το λέω. Βάλε το ποτό εκεί μέσα από όλα τα λόγια. Φοβάσαι, ποιο. Αρχείο προκομμένο σου. Όχι, είδατε, ειδοποίησα, πήρα τηλέφωνο. Ανυπόμονο να έρθει να το χαστοκίσω. Μα γιατί όμως? Γιατί δεν φτάνει που μου έχει αφήσει εμένα το σπίτι. Έτσι, σαν τα μούτρα του που μου το έχει κάνει. Μα αφήνει κιόλας μες στη μέση και έρχεται να ξετάγει να ψυχεί στο πουλάκι μου. 6 μήνες πρέπει και εμένα στα κουφώματα, 6 μήνες. Τι διάλογο από τι μειοξύλιο τα φτιάχνει. Και πιάσω με να πω στο σπίτι, κυρία μου. Αγαπητέ μου, Φρανσουά, εδώ θα σε στεναχωρήσω. Μπορεί να αρχίσεις κι άλλο. Τι? Μπορεί να χρειαστεί να αλλάξεις και αρχιτέκτονα. Μη με τρελαίνεις, αθελά σου. Φρανσουά, συμβαίνει κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Τι είναι? Ο Φιλίπ έχει εξαφανιστεί. Δεν καταλαβαίνω. Ο Φιλίπ, πριν 3 μέρες τσακωθήκαμε και έφυγε από το σπίτι. Ναι, αλλά πριν στο τηλέφωνο είπες Φιλίπ, γιατί το άκουσα. Ναι, έτσι είπα. Ωραία, άρα δεν έρθει Φιλίπ. Όχι. Τρελάνε με λίγο ακόμα. Φρανσουά, θα έρθει κάποιος εδώ που λέει ότι είναι ο Φιλίπ, αλλά δεν είναι. Σε κάνω λίγο. Ο Φιλίπ έφυγε. Και στη θέση του ήρθε ένας άγνωστος που λέει ότι είναι ο άντρας μου ο Φιλίπ, κατάλαβες. Γι' αυτό τρελάθηκα τη χαρά μου όταν σε είδα. Γιατί εσύ Φρανσουά μου, εσύ μπορεί να πιστοποιήσεις τον αστυνομικό επιθεωρητή ότι δεν είναι ο Φιλίπ. Καλή τι είναι τέλος, τι ακάθα κρίστη. Αλλά ήμουν πάντο, τον εμείς όχι, τώρα το σηκώνει το πάντο. Αν γι' αυτό ήσουν καταγραμμένη ψυχή μου όταν ήρθα. Και εγώ σε παρεξήγησα, λέω τι μούτσα είναι αυτή που πήγε. Τώρα σε καταλαβαίνω πολύ. Ξαφνικά ζω ένα πια. Τι το συζητάς, αυτό εμένα μου θυμίζει ένα μυθιστόρημα. Η ματωμένη Βέρα. Ναι. Ναι, βέβαια, ο σύζυγος έβαλε έναν άλλο στη θέση του για να τρελάνει τη σύζυγό του και να της αρπάξει την περιουσία. Λέτε ο Φιλίπ να έβαλε τον άγνωστο στη θέση του. Απίθανο το έχεις. Σε ένα άλλο μυθιστόρημα, έγκλημα στο μπουντουάρ της Σαμάνθα. Η Σαμάνθα έχει μια δίδυμη αδερφή, τη Βερόνικα, που δεν την ξέρει. Και έρχεται τα βράδια η Βερόνικα και σκοτώνει τους εραστές της Σαμάνθα με το βελονάκι του πλεξίματος. Ναι, αλλά τι σχέση έχει αυτό τώρα? Όχι, θέλω να σου πω για το απίθανο. Το θέμα είναι γιατί ο Φιλίπ να θέλει να εξοντώσει εμένα. Δεν είμαι εγώ η πλούσια, ο Φιλίπ έχει πάρει το. Καλέ, όχι και πλούσιος ο Φιλίπ, σε παρακαλώ. Σου λέω, ναι. Κληρονόμησε πρόσφατα από μια φορά. Είναι και κολόφαρος. Κληρονόμησε πολλά λεφτά. Πάνω από 100 εκατομμύρια. Αν και αυτό μ' άφησε εμένα σαν κουφώματα που είναι μαλάκας. Όχι, αγάπη μου, έχει γι' αυτό τη σημασία του. Το ζητούμενο είναι γιατί ο Φιλίπ να θέλει να εξοντώσει εμένα. Και αν θέλει να σε εξοντώσει κάποιος άλλος. Ποιος? Είναι κι άλλος κληρονόμησης θείας. Ναι, ο αδερφός του Ρενέ παίρνει ακριβώς τα μισά. Μπορεί να τα θέλει όμως όλα. Τι εννοείς, Φρανσουά? Βάλε κόντρο. Αυτός ο Ρενέ μπορεί να έχει σκοτώσει τον Φιλίπ και για να βάλει χέρι στα υπόλοιπα 100 εκατομμύρια της κληρονομιάς θα πρέπει να βάλει εσένα στο τρελάδικο. Ή στον τάφο. Λοιπόν, τα βλέπω όλα μπροστά μου ξεκάθαρα. Σαν το μυθιστόρημα, ο τάφος του Ιμάμου. Ένα νιώματο ζευγάρι, ο Ντομινίκ και η Φαμπιόλα, πηγαίνουν ταξίδι στο Μαρόκο. Εκεί ο Ντομινίκ χάνεται την ημέρα που κυδεύουν έναν ημάμι. Που πέθανε. Τι μόλι ζωντανό το θέμα, δεν θα μένω ήταν, σε παρακαλώ, συγκεντρώσου λίγο, δεν μπορώ. 2 μέρες μετά εμφανίζεται ο Ζισκάρ, τάχα μου, για να ερευνήσει την εξαφάνιση του αδερφού του. Η καημένη Φαμπιόλα τον εμπιστεύεται τυφλά, έως ότου ανακαλύπτει το πτώμα του Ντομινίκ στον τάφο του ημάμι. Και ποιος το μολυγεί, αγάπη μου, οι άντρες του Ζισκάρ, βέβαια. Ο Ζισκάρ, για να βάλει χέρι σε μια αμύθιτη περιουσία που έχουν κληρονομήσει τα 2 αδέρφια, έχει σκοτώσει τον Ντομινίκ και στο τέλος σκοτώνει και τη Φαμπιόλα. Το πιστεύω. Λέτε ο Ρενέ να έχει σκοτώσει τον Φιλίπ. Απίθανο το έχεις. Και θα μου μείνει το σπίτι στα κουφώματα καρακαπία. Τι έπαθε καημένη. Δεν το μπορώ. Μην κάνετε έτσι, Φρανσουά. Μην κάνετε, υπάρχουν και χειρότερα. Αν τα πράγματα έγιναν όπως στον τάφο του ημάμι, τότε ο Ρενέ θα σκοτώσει και εμένα όπως σκότωσε ο Ζισκάρ την καημένη τη Φαμπιόλα. Αυτό πολύ το Το φοβάμαι. θέλω εγώ το πω. Μην ταράζεσαι, μην ταράζεσαι, έγινε σκάτα. Δεν κάλεσες τον Μπάτσο Ρενέ. Τον κάλεσα. Αν όντως ο Φιλίπ δεν είναι ο Φιλίπ που λέει, τότε θα τον αποκαλύψουμε και θα φύγουμε μαζί και τελειώνουμε. Ναι, αλλά θα πρέπει να μας πιστέψει ο επιθεωρητής. Ποιος είσαι εσύ που δεν αναγνωρίζει τον Φιλίπ? Κάνουμε Μιράντα, τι ποιος είμαι, καλά δεν με ξέρεις. Εγώ σε ξέρω, αλλά έχεις μια ταυτότητα μαζί σου κάτι. Α, βέβαια, δεν ταξιδεύω ποτέ χωρίς ταυτότητα. Ναι, αλλά θα χρειαστεί και ένα έγγραφο, κάτι που να δείχνει ότι έχεις μια επαγγελματική σχέση
σχέση με τον άντρα. Το έχω και αυτό, περίμενε μισό λεπτό στο τσαντικό. Εδώ. Ορίστε. Το συμβόλαιο της ανάθεσης του σπιτιού μου στο φίλο του Κλεμάνη. Το συμβόλαιο. Βέβαια, το έφερα για να το τρίψω στα μούτρα. Κάπου θα χρησιμεύσει και αυτό. Ήρθα. Ο άντρας μου, δηλαδή αυτός που λέει ότι είναι ο άντρας μου. Και η κυρία Πρεβόσκη, τον νοικοκυρά. Πού έκανε, Μα εδώ παστάρι. Καλέ αυτός που κατεβαίνει το Φιλίπ, το λέει ότι είναι ο Φιλίπ. Καλέ αυτός είναι ο Φιλίπ Κλεμάνη που είπε κάτι Μιράντα. Εντάξει, τι το φέρνω σε κάτι Μιράντα. Είστε σε παγίδα. Έχω ταραχτεί, μην το συζητάς, βάλε ένα παντρό τώρα. Τι θα κάνω εγώ τώρα, καλέ. Εσύ τι θα κάνεις. Εσύ θα πεις το παντρό. Όχι μόνο με το παντρό, αυτό ξέρω να το κατεβάσω. Με το δεκάμενό σου τι θα κάνω. Εσύ δεν θα μιλήσεις για να δούμε αν θα σε αναγνωρίσει. Καλέ την τσότα, ναι βέβαια. Φρανσουά, φοβάμαι. Φοβάμαι να με σκοτώσουν. Όχι, άμα θέλουν να σε σκοτώσουν, θα το είχαν κάνει την πρώτη στιγμή. Άλλος είναι σκοτώσουν, αλλά δεν φοβάσαι, δεν θα το παιδί μου. Τώρα είμαι εγώ εδώ, θα έρθει ο Πάτσος, θα τους αποκαλύψω και θα λάμψει όλη η αλήθεια. Έλα εδώ, τσάσε τώρα. Ναι, ναι, πάμε. Αγάπη μου, ήρθαμε. Καλησπέρα σας. Φέραμε και τις προσκλήσεις. Ο κύριος. Φρανσουά. Φίλος. Φίλος του φίλου. Το γραμμάτων και των τεχνών. Φίλος δικός μου, αγάπη μου. Δικός σου. Φίλος των φίλων είναι την κίνηση Γυμνόσκη. Φίλος έφερε σε φίλο τριαντάφυλλο με φίλο. Δείξε μου το φίλο σου να σου πω ποιος είσαι και ούτω καθεξής. Δεν καταλαβαίνω. Φίλος δικός μας, αγάπη μου. Αφού ό,τι είναι και δικό μου, είναι και δικό σου. Δικό μας. Η απόθεση είναι τάφος του ημάμου, στο υπογράφω. Πώς είπατε. Τίποτα. Συγγνώμη, δεν σας ήξερα την κυρία Πρεβό. Είναι πρεσβυτέρα εδώ στη Σαμονή και στην νοικοκυρά. Χαίρομαι πολύ. Πρώτη φορά στο χωριό μας. Όχι, έχω ξανάρθει πριν αρκετά χρόνια, αλλά εντύπωση παραμένει πάντα η ίδια. Το Σαμονί είναι πάντα ιδηλιακό και γραφικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Γιατί δικό σας είναι. Σας μιλάω σαν κάτοικος και πρεσβυτέρα του Σαμονί. Παρακαλώ τότε. Μα τι είναι αυτό εδώ. Το πιο αγάπη μου. Αυτό. Έλα μου ντε, εσένα τι σου φαίνεται. Δεν το πιστεύω, κύριε Κοντάρ. Η υπόθεση είναι τάφος του ημάμι. Γιατί δεν μου είπες ποιος είναι ο κύριος. Έτσι και την πουτανιά. Πίστευα ότι θα τον αναγνωρίσεις, αγάπη μου. Τώρα ναι, τώρα τον αναγνωρίζω. Έπατε σε επιφύτηση, Μα τι είναι αυτά που λέτε, μου φάνηκε γνώριμο το πρόσωπο σας. Αλλά πού να πάει το μυαλό μου που σας είδα ξαφνικά εδώ στα Σαμονή. Φαίνεται θα με ανανέωσε ο αέρας τον Άλπιο. Ναι, με τσίλησε ειδικά. Ναι, ο αέρας στον Άλπιο ανανεώνει. Βέβαια, ανανεώνει. Εγώ τώρα αισθάνομαι σαν την Χάιντι, τη μικρούλα, τον Άλπιο. Όλες τις διακοπές αλλάζουν τόσο καλύτερα. Ναι, αλλάζουμε, λέει. Εσείς σας το πω έτσι λίγο, κύριε Κλεμάν. Άλλος άνθρωπος έχετε γίνει, Ευχαριστώ πολύ. Βέβαια, χάσατε κιλά, βγάλατε μαλλιά. Και όλοι Είσαστε στα ματάκια. έτσι μου πάντα. Φυσικά έτσι ήταν πάντα. Συγγνώματα, δεν σας ρωτήσαμε εσένα. Ο κύριος Κλεμάν που τα σκιστά ματάκια είχε. Ναι, φαίνεται δεν θα το είχα προσέξει, όπως δεν είχα παρατηρήσει ότι είχε και μαλλιά. Υπερίσσεστε κάτι, κύριε Κοντάρ. Ενίσχυε μεγάλη βελτίωση εγώ γεννήσαμε. Ευχαριστώ και πάλι. Μπορώ να μάθω τώρα την αφορμή της επισκεψής σας. Καλέ σε υπενθύμησα. Τι να κάνει αυτή η ψυχή, δεν πρέπει να Σαμονί να είναι Τέλος πάντων, κύριε Κοντάρ, ότι πρέπει να υπάρχει το σπίτι, εδώ συζητήσουμε καλύτερα. Τίποτα, εδώ θα το συζητήσουμε τώρα. Ωραία, τι θέλετε να συζητήσουμε. Πόσα δωμάτια έχει το σπίτι μου. Άντε. Μου κάνετε τεστ. Όχι, εσείς μου κάνετε πλάκα. Τώρα θέλω να μου πείτε πόσα δωμάτια έχει το σπίτι. Πόσους ορόφους έχει. Α, είστε πολύ ασχήμονος. Καλά, δεν είναι δυνατό άνθρωπος με το Καλέ, σπίτι τι θες και και με όλες εσύ. τις μέρες. Πες μου τι θες και με τι είσαι εσύ. Αφού μας επαιτίεσαι σαν τον Πρωτοβούλο. Πώς το επιτρέπετε να μιλάει έτσι. Νομίζω το παρατραβάτε, κύριε Κοντάρ. Όχι, εσείς το παρατραβάτε κύριε Κλεμάν. Και άμα θέλετε να ξέρετε, εγώ θέλω να μάθω τώρα πόσα πατώματα έχει το σπίτι μου, πόσους ορόφους, το ίδιο κάνει, πόσα μπάνια, πόσα τέλος πάντων όλα, πόσο είναι το Και σπίτι εγώ μου. σας είπα ότι είστε πολύ επίμονος. Έτσι με χωρέτσα ούσα. Σε παρακαλώ, χρυσή μου, δεν μπορώ. Το ψέμα δεν το μπορώ. Έτσι εδώ πέρα κρίνεται. Ποιος τον λέει ψέματα, κύριε Κοντάρ. Θέσε μας και εσύ μωρή μου το κομμαμί. Είστε δρασίτατος. Ρασίτα της εσύ και αυτός εδώ, μορφωνιός. Πανιστάει το Φιλίπ. Μορφωνιός λέω. Δεν με τον γέροντα να το πω. Η υπόθεση είναι τάφος του ημάμι, αγάπη μου. Τάφος του ημάμι. Κάποιος έρχεται, δεν έχεις κανένα. Όχι. Πεσάνε πριν.
Ο αστυνομικός επιθεωρητής είναι. Εμένα. Ποιον εμένα? Εγώ είμαι ο Φρανσουά Γκοντάρ, κύριε, και το παρέχομαι. Εσείς δεν είστε ο Φιλίπ Λεμάν. Καλέ, τι λέτε! Είσαι και εσύ στο κόλπο νηφίτσα. Λες. Πρόσεξε τα λόγια σου, πρόσεξε τι θα πεις. Την αλήθεια και μόνο την αλήθεια, κύριε μου. Τι έγινε, επιθεωρητά μου τον πυροβόλησε. Επιθεωρητά μου τι θα κάνετε, θα τη συλλάβετε. Βλέπετε κάποια άλλη λύση εσείς? Πυροβόλησε έναν άνθρωπο μπροστά σας. Το όπλο βρέθηκε στα χέρια. Φιλίπ, αφήστε τον επιθεωρητή να κάνει τη δουλειά του. Δεν ξέρω τι θα έκανε. Είσαι τόσο συχαμένος. Ακού πώς μιλάει. Φιλίπ, δεν αξίζει να στενοχωριέστε γι' αυτό. Κι άλλο τόσο συχαμένη είσαι κι εσύ. Μπορείτε να σταματήσετε. Και αν έχετε να μου πείτε κάτι σοβαρό και μυστικό, πείτε το, αλλιώς μην μιλάτε. Μα σας το είπα χιλιάδες φορές. Τον πυροβόλησε αυτός. Όταν ο καημένος ο Φρανσουά τόλμησε να πει ότι δεν τον αναγνωρίζει, τότε έβγαλε το όπλο και τον πυροβόλησε. Έγινε ακριβώς το αντίθετο. Όταν ο πελάτης μου Φρανσουά Γκοντάρ με αναγνώρισε, η Κατρίνα δεν ξέρω γιατί πήρε το όπλο και. Δυνατόν τα μπροστά μου. Εγώ έφερα τον κύριο Κλεμάν με το αυτοκίνητό μου. Τα είδα όλα με τα μάτια μου. Καλά σε έλεγε ο Φρανσουά νηφίτσα. Έχετε κάποιο μάρτυρα για το αντίθετο? Δεν βλέπετε ότι δεν έχω. Κάποιος έχει. Δική μου είναι. Ένα περιπολικό είναι με δύο αστυνομικούς. Δεν είναι μόνο δύο αστυνομικοί. Είναι και η Ρουμάνα νοσοκόμα μαζί του. Τι πράγμα! Ναι, κυρία Κλεμάν. Η Ρουμάνα νοσοκόμα βρέθηκε. Επιτέλους δεν μας αναγνωρίσει. Δεν μας αναγνωρίσει όπως δεν σε αναγνώρισε και ο Φρανσουά. Αυτό θα το δούμε. Σε ευχαριστώ, Θεέ μου, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Τώρα θα πείτε ότι δεν είμαι τρελή. Τώρα θα πείτε, κύριε επιθεωρητή, ότι δεν είμαι τρελή. Κυρία Κλεμάν, μπορείτε να ηρεμήσετε. Ωραία, συγγνώμη. Μισό λεπτό. Καλησπέρα. Η κυρία Κρατιάνα Ποπέσκου. Νικό. Τι κάνετε, κυρία Ποπέσκου? Κάλια. Πάω σπίτι, βρίσκω ένταλμα, λέω ότι θέλει Κρατιάνα το αστυνομία. Πάω αστυνομία και το πολίσιμο να αρπάζει Κρατιάνα, χώνει περιπόλικο και πάει. Δρόμο παίρνει, δρόμο αφήνει. Ρωτάει Κρατιάνα που πάει πολίσιμαν. Πολίσιμαν δεν απαντάει και έστηκε. Δεν θα στα ταλαιπωρήσουμε πολύ. Ούτε και λίγο πρέπει, γιατί τι έκανα. Δεν κάνατε. Τότε γιατί έβαλε Κρατιάνα περιπόλικο. Θέλουμε να σας ρωτήσουμε κάτι. Και δεν μπορούσε να πάρει τηλέφωνο. Έπρεπε να βάλει Κρατιάνα περιπόλικο. Θα σας απαλλάξουμε σύντομα, μην κάνετε έτσι. Άντε, τελείωνε. Εγώ είμαι ο επιθεωρητής Αμπρόλ. Τώρα να σου πω αυτό που μου ήρθε να πω, δεν το λέω. Κάντε λίγο υπομονή, κυρία Ποπέσκου. Να κάνω. Είσαι το επιθεωρητής Αμπρόλ, παρακάτω. Αναγνωρίζετε κάποιον σε αυτό εδώ το δωμάτιο? Εσένα, είσαι το επιθεωρητής Αμπρόλ. Άλλον εκτός από μένα. Α. Το ψηλό το κυρία δεν το ξέρω. Το άλλο το κοντό. Όχι και κοντή. Απ' το άλλο το ξύκλο, το πιο κοντό είσαι. Λοιπόν, το κοντό είναι εδώ. Σαμονή. Το γυναίκα του παπά. Μπράβο, Κρατιάνα. Τελείωσε να φύγω. Μισό λεπτό. Να κάτσω μισό λεπτό ακόμα. Ο κύριος σου λέει κάτι. Πώς να μου λέει κάτι που δεν μιλάει. Δεν εννοώ αυτό, Κρατιάνα. Ο κύριος σου θυμίζει κάτι. Το ξαδέρφο μου το Μυροσλάβ, αλλά τι σχέση έχει αυτό. Κρατιάνα, δεν σε ρωτάω αυτό, σε ρωτάω το ξέρεις. Το ξαδέρφο μου. Όχι, Κρατιάνα, τον κύριο ξέρεις. Α, το ξέρω. Το έκανα ένεση πριν 4 μέρες. Πού? Στον παπά. Σε ποιο σημείο, σε ποιο μέρος? Αυτό λέει. Στο νοσοκομείο. Πονάει το μέση, του κάνω εγώ το ένεση. Καλή κόπελα να σε φιλήσω. Δεν το βλέπετε ότι χάνετε. Το πιστεύω. Τι λέει? Λέει ψέματα. Δεν μπορεί να λέει ψέματα. Κρατιάνα, προσβάλλει αυτό. Εμένα πεις τι μου λέει. Κυρία Κλεμάν, μπορείτε να ηρεμήσετε. Κάναμε μία ερώτηση στην κυρία Ποπέσκου και απάντησε. Αν η απάντηση δεν σας συμφέρει. Η κατάσταση καταντάει γελία. Κυρία Ποπέσκου, σας παρακαλώ. Τι τέλει? Κοιτάξτε το καλά. Δείτε τον. Είναι αυτός ο ασθενής σας. Τον έχετε ξαναδεί. Δεν κατάλαβε, χαζό είναι. Αν με βλέπει πρώτη φορά, πώς ξέρει για την επίσκεψή μου στο νοσοκομείο, για τη μέση μου? Είμαι χαμένη. Είμαι περικυκλωμένη. Τι έχετε κάνει έτσι? Τίποτα δεν έχει. Προσπαθεί να μας συγκινήσει. Η δολοφόνος. Δολοφόνο αυτό? Ναι, κυρία Ποπέσκου μου. Πριν από λίγο σκότωσε έναν επισκέπτη της. Τον Φρανσουά Γκοντάρ. Γιατί το
Με τι το σκότωσε, με πιστόλι, με μακέρα, με πιστόλι. Πιστόλι, μαμά μου. Είναι πληρωμένη, σας λέω. Είναι πληρωμένη. Σταματήστε όλοι. Κυρία Ποπέσκου, μπορείτε να πηγαίνετε. Σας περιμένει έξω το περιβολικό. Όχι, δεν πάω να αμάξι, πάω με τα πόδια να ερεμήσω. Πιστόλα, παπά μου, Ιησούς Χριστέ. Μπορώ να πηγαίνω κι εγώ. Όχι, κυρία Πρεβό. Τι είπατε? Είπα ότι δεν μπορείτε να φύγετε, γιατί συνεχίζετε να είστε ύποπτοι και εσείς και ο κύριος Κλεμάν. Μα δεν ακούσατε τι είπε η κυρία Ποπέσκου? Ναι, τα στοιχεία δείχνουν να είναι με το μέρος σας. Αλλά το γεγονός ότι η κυρία Ποπέσκου αναγνώρισε τον κύριο Κλεμάν δεν σημαίνει αυτομάτως ότι η κυρία Κλεμάν έκανε το φόντο. Μα τι βρήκατε με το όπλο στο χέρι? Μπορεί να της το έβαλε κάποιος από τους δυο σας. Δευτερόλεπτα πριν πω. Γιατί σίγουρα ακούσατε το αυτοκίνητό μου όταν ήρθα εδώ. Δεν είναι λίγο απίθανα όλα αυτά? Στη δουλειά μας καλό είναι να υπολογίζουμε και το απίθανο. Δεν καταλαβαίνω, δηλαδή τώρα εμείς κρατούμεθα. Ναι, κυρία Πρεβό. Και επειδή εγώ δεν θέλω να σας εκθέσω, γι' αυτό και δεν σας πάω στο τμήμα. Νομίζω ότι δείχνετε υπερβολικό ζήλο επιθεωρητά. Μου επιτρέπετε να χειριστώ το θέμα όπως νομίζω εγώ? Εν πάση περιπτώσει, εγώ πήγαινα στο πίσω σαλόνι να ετοιμάσω τις προσκλήσεις. Άλλωστε, τι να κάνω εδώ με μία σχιζοφρενή? Όλο και κάτι θα έχουμε να πούμε. Δεν έχουμε να πούμε τίποτα. Το εννοείτε σοβαρά αυτό που είπατε? Με έχετε συλλάβει πολλές φορές τα αστεία. Δηλαδή είμαστε κι εμείς κρατούμενοι? Ναι. Και θα σας παρακαλέσω να πάτε κι εσείς στο πίσω σαλόνι μαζί με την κυρία Πρεβό, γιατί θέλω να κάνω κάποιες ερωτήσεις στην κυρία Κλεμάν. Να πάω μέσα? Ναι. Όταν θα σας χρειαστώ θα σας φωνάξω εγώ. Όπως θέλετε. Επιθεωρητά, έγιναν ακριβώς όπως τα είπατε. Λες και ήσασταν μπροστά. Μου έβαλαν το όπλο στο χέρι. Πρέπει να υπάρξουν σοβαρές αποδείξεις γι' αυτό. Μα μιλήστε μου ειλικρινά. Μέσα από την καρδιά σας. Πιστεύετε ότι σκότωσα εγώ τον Φρανσουά? Δεν βρίσκω σκόπιμο να σας ανοίξω την καρδιά. Εγώ εδώ είμαι για άλλη δουλειά. Μα αυτό το ένστικτό σας λέει ότι ο Φιλίπ είναι νεκρός και ότι τον έχουν σκοτώσει αυτοί. Προτιμώ να ακούω τη λογική μου. Μα για να φέρονται έτσι, μόνο μια εξήγηση υπάρχει. Έχουν σκοτώσει τον Φιλίπ, γι' αυτό δεν φοβούνται την επιστροφή του. Και σκότωσαν και τον Φρανσουά. Είναι μια θεωρία και αυτή. Γιατί ποια άλλη υπάρχει? Γιατί πολύ απλά ότι ο κύριος που είναι μέσα είναι όντως ο άντρας σας και ότι η ψυχική σας κατάσταση δεν είναι και η καλύτερη. Δεν είναι έτσι και το ξέρετε. Ο άντρας μου είναι νεκρός. Αυτή είναι η αλήθεια, τον έχουν σκοτώσει αυτοί. Για να δεχτώ ότι τον έχουν σκοτώσει, θα πρέπει τουλάχιστον να βρεθεί το πτώμα. Ωραία, ψάξτε. Πού? Στην περιοχή δεν μπορεί να είναι μακριά. Μπορείτε εσείς να μας υποδείξετε το σημείο που να ερευνήσουμε? Εγώ που να ξέρω. Όχι, θέλω να πω μήπως γνωρίζετε που συνήθιζε να κάνει περιπάτους ο άντρας σας. Κοιτάξτε, δεν είμαστε χρόνια εδώ. Δεν είχε αποκτήσει συγκεκριμένη συνήθεια. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Ναι. Μισό λεπτό. Για εσάς είναι. Για μένα? Ναι. Ευχαριστώ. Ναι. Πράγμα. Ναι. Έρχομαι αμέσως. Τι έγινε? Ο Κοντάρ. Τι? Ο Κοντάρ δεν είναι νεκρός. Τι πράγμα? Τραυματίστηκε αλλά δεν σκοτώθηκε. Τραυματίστηκε. Και μπορώ να καταλάβω πώς έγινε, γιατί πυροβολήθηκε εξεπαφής. Και μόνο τραυματίστηκε. Και μάλιστα ελαφρά, χωρίς να πειραχτεί τίποτα σημαντικό. Δόξα τω Θεώ. Μάλιστα λέει τώρα τον ετοιμάζω για το χειρουργείο, σας εκλιπαρώ. Μη σας φύγει λέξη γι' αυτό. Μα φυσικά. Πρέπει να το προλάβω. Πριν στο χειρουργείο και δεν σας κρύβω ότι έχω και εγώ μεγάλη περιέργεια να μάθω ποιος τον πυροβόλησε. Μην φύγετε, μην αφήσετε μόνοι με αυτούς. Έξω στην αυλή θα υπάρχουν πάντα δύο αστυνομικοί σε ένα περιπολικό. Εάν συμβεί κάτι, τους ειδοποιείτε άμεσα. Ξέρω και εγώ δεν πρόκειται να αργήσω. Δεν θέλω να μείνω στιγμή με αυτά τα τέρατα. Εάν θέλανε να σας σκοτώσουν, θα το είχαν κάνει ήδη από την πρώτη στιγμή. Πάτε με μαζί σας. Πού στο νοσοκομείο? Στο τμήμα, στο φροντιστήριο. Μην σας πιάνει πανικό. Σε μία ώρα το πολύ θα έχω γυρίσει. Και θα με πάρετε μαζί σας στο φροντιστήριο. Τι να σας πω τώρα, εάν θέλετε τόσο πολύ, ναι. Θέλω. Πάντως σας το ξαναλέω. Δεν πρόκειται να αργήσω. Μία ερώτηση θέλω να κάνω στον Κοντάρ. Μόνο μία. Ποιος είναι? Καλό
εσύ εσένα, εγώ αγαπάει εσένα, εσύ ατό. Μπα, αλλάξαμε τροπάριο. Όχι, μόνο ένα τροπάριο, εσύ ατό. Θέλουνε, σε τρελάνουνε. Αυτό εκεί μέσα του Φιλίπ δεν είναι Φιλίπ. Τι πράγμα? Δεν είναι Φιλίπ, είναι συμμορία. Και γιατί είπες άλλα? Το ξέρω, αλλά τι να έκανα. Είπες ψέματα στον αστυνομικό. Κάτσε κάτω. Εγώ ξέρω πραγματικό άντρα σου, έκανα ένεση. Αυτό δεν είναι πραγματικό άντρα σου. Και γιατί είπες ότι είναι? Πήρα λεφτά. Από ποιον? Από ψεύτικο άντρα σου και ένα άλλο. Ποιος ήταν ο άλλος? Να δεις πώς το λέγανε. Ρενέ. Ρενέ! Το ξέρει. Δεν το πιστεύω. Είναι αδερφός του άντρα μου. Ώστε είχε δίκιο ο Φρανσουά. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Και γιατί δέχτηκες να σε πληρώσω? Μεγάλο ιστορία. Ορίστε, πες την όσο πιο σύντομα μπορείς. Εσύ γυναίκα. Ναι, είναι γυναίκα, το ξέρω. Εσύ καταλάβει, Γκρατιάνα, Γκρατιάνα αγάπησε. Με μπερδεύεις όμως, Τώρα σε ξεμπερδέψω. Γκρατιάνα εκεί στο Βράιλα, στη Ρουμάνια, παντρεύτηκε με τον Τοντόρ. Γκρατιάνα μικρό, ατό, αγάπησε τον Τοντόρ. Αλλά τον Τοντόρ, όχι καλό άνθρωπο, πίνει, μετάει, γυρίζει σπίτι ξύλο, Γκρατιάνα. Κλαίει τον Γκρατιάνα. Τι κάνω? Φεύγω Βράιλα, φεύγω Ρουμάνια. Έρχεται Γαλλία. Εδώ Γαλλία, όλοι θέλουν να φιλήσουνε Γκρατιάνα. Αλλά Γκρατιάνα δεν θέλει να δει κανένα. Σηκάθηκε άντρα, κατάλαβε από τον Ντόρ. Θα πάει μακριά αυτή η βαλίτσα. Ποιο βαλίτσα, Γκρατιάνα μόνο μικρό τσαντούλα έχει. Ενώ στην πολύ αυτή που πέταμε τον Τοντόρ. Α, όχι. Τον Ντόρ τελείωσε. Αλλά άρχισε Μανόλο. Α, δεν κάψεις και ήσυχη. Γκρατιάνα κάθισε ήσυχο, Μανόλο δεν κάθισε. Ποιος είναι επιτέλους αυτός ο Μανώλης? Μανόλο Ισπανό, γεμάτο φλόγκα και πάτος, καταλαβαίνει. Ήρθε στο νοσοκομείο και τον κρύπη. Πάει να το εξετάσει στον γιατρό, βγάζει το μπλούζα και τι να δω, κυρία. Πώς είπαμε ότι σε λένε? Κατρίν. Τι να δω, κυρία Κατρίν. Τι είδατε, κυρία Γκρατιάνα μου? Στήθος, μπράτσα με σου. Καλέ, δεν τροπήκατε να κοιτάσετε το ρωτικά τροφή? Δράκα. Ναι, αλλά το κοιτάζατε. Δεν φταίει η Γκρατιάνα, μάτι πήγαινε. Μετά μου έδωσε τηλεφωνό. Και μετά? Μετά το σεξ. Τι να καθόμαστε να πλέξω, με κάναμε σεξ. Και δεν καταλαβαίνω γιατί θα πρέπει εγώ να ξέρω τα ερωτικά σας. Και ειδικά τώρα που και έχουμε και άλλα πράγματα, κυρία Ποπέσκου. Μην είσαι νευρικό, πετάνε γρήγορα. Λοιπόν, Μανόλο, στο σεξ, πολύ σεξ. Ωραία, πολύ ωραία. Αλλά δεν έκανε μόνο αυτό. Α, και τι άλλο έκανε? Τζόγο, μπαρμπούτ. Α, ήρθαμε και στο θέμα μας. Πάει στολές και χάνει πολλά λεφτά. Χάνει 10.000, 50.000, 100.000. Χάνει 200.000. Ευρώ. Τι φασόλια μαυρομάτικα. Και φαντάζομαι έπρεπε να τα δώσετε εσείς, Γκρατιάνα αγαπάει. Και επειδή η Γκρατιάνα αγαπάει, έπρεπε να ψευδομαρτυρήσει για μένα. Πήρα λεφτά, 200.000. Πάρα πολύ ωραία, μπράβο. Αλλά σε λυπάμαι και σένα. Σας ευχαριστώ. Θέλω να αλλάξω μαρτυρία μου. Αλήθεια, επιτέλους. Να πάρω τον επιθεωρητή τηλέφωνο και να του πω να έρθει από εδώ να του τα πείτε. Κάτσε, περίμενα λίγο αμέσως πάρω το επιθεωρητή τηλέφωνο. Τι να περιμένω, κυρία Ποπέσκου? Εγώ ολόκληρο μαρτυρία αλλάξω, εσύ. Δεν το πιστεύω, θέλετε λεφτά από Να μένα? το πιστέψετε, κυρία Κατρίν, τι άλλο. Ωραία, εντάξει, να σας δώσω 50.000 ευρώ. Σιγά καλέ ξοδεύτηκε. Γιατί πόσο θέλετε? 300. 1.000. Ακριβώς. Μα 200 έχασα ο Μανώλος στον μπαρμπούτι. Να μην βγάλω και κοκάκι. Μα 100.000. Μα δεν θα ξαναπαίξει το Μανόλο, θα ξαναπαίξει. Να μην έχω εγώ κάτι να του δώσω μα χάσει. Είστε και προνοητικοί. Η αγάπη με έκανε έτσι. Και τη δική σας την αγάπη θα την πληρώσω εγώ, Έχω δύο κοιτώνα, θα δίνει το ένα με το Χρήστο. Για χιτώνα μιλήσει ο Χριστός, όχι για κατοσταριές χιλιάρικα. Ότι έχει δίνει το κατένα. Τέλεια, πάρα πολύ ωραία. Θα σας δώσω ένα χιτώνα, γιατί 300.000 δεν τις έχω. 280. Το χιτώνα να τελειώνουμε. 250. Το χιτώνα είπα. Ούτε 200 να μην πάρω. Μα πού να τα βρω? Είσαι πολύ τσιγκούνα. Και εσύ πολύ αδίστακτη. Θα τα σώσεις τη ζωή σου, εγώ πω ότι Φιλίπ, όχι Φιλίπ. Δεν χρειάζεται. Υπάρχει κι άλλος να το επιβεβαιώσει. Ποιο? Ο Φρανσουά Γκοντάρ. Μπα, δεν πέτανε αυτό. Όχι, κυρία μου. Για κακή σας τύχη ο Φρανσουά μόνο τραυματίστηκε. Και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο χειρουργείο. Και άμα πετάνει στο χειρουργείο, έχω την πολλά εδώ στο νοσοκομείο. Για σκολικοειδή δεν πήγε το άλλο και στην άρκωση δεν άδειξε τα κακά. Το άλλο, το πόδι του χτύπησε. Πάει βάλει φάρμακο, ήταν αλλεργικό, του μπάλιασε, πέτανε. Δεν το πιστεύω. Μα κανείς δεν γλιτώνει από το νοσοκομείο σας πια. Με τι γλουτό. Θα γλιτώσει και ο Φρανσουά. Ένα απλό τραύμα είναι. Τι έχει να κάνει.
άλλη την κυρία με αμυγές του φέρανε γκρατζουνίσματα. Και τι, πέθανε στην άρκωση? Όχι. Της πήγανε κοτόπουλο βραστό να φάει, της έκατσε ένα κοκαλάκι στο λαιμό και πάει το γυναίκα. Δεν το πιστεύω. Ο Φρανσουά θα γλιτώσει όμως. Εύχομαι, αλλά πολλά έχουν την τα μάτια μου. Καλά, τότε θα δούμε. Όχι τώρα θα δούμε. Έχω υπογράψει επιταγή για 200.000 και λιγιάκι. Δεν το πιστεύω. Τελικά δώσει λεφτά. Μα πού να τα βρω? Ούτε 100.000. Γιατί λίγα τα 100.000. Δηλαδή να φύγει η Γρατιάννα. Σου λέω, υπάρχει και ο Φρανσουά κοντά. Αν αντέξει το εγκύριο. Φάτε τη γλώσσα σας επιτέλους. Δηλαδή διώχνει την Να Γρατιάννα. μην σας κρατάω. Μπορεί να μεταλλιώσει. Θα το ρισκάρω. Αντίο σας. Αντίο. Ναι, νοσοκομείο η Αγία Αγκάθα εκεί. Ναι, σας παρακαλώ, έχει έρθει εκεί ένας τραυματίας ονόματι Φρανσουά Γκοντάρ. Χριστέ μου, τι έγινε. Κατρίνα, άνοιξε! Άνοιξε! Τότε αυτά μου πέθανε! Και το τυρολεκράκι μου βγήκα κατεμένα μια κόπη στόλα και τα συνάμα Δεν το έπαιζε. πιστεύω. Τι έγινε! Ποιος πυροβόλησε? Ένα κάποιος σκότωσε τους δύο πολίς, μα έξω στο αυλί. Εσύ το έκανες, σκότωσες τους σκέψους Του αστυνομικού. σκότωσε και είναι κλεβάνη, είναι επικίνδυνη. Σκάστε, βουλώστε το κηδείο. Θα σκοτώσει και εμάς, είναι τρελή. Μη βάζεις ιδέες. Σηκάστε κυρία Πρεβό. Μα κρατάει το όπλο με το οποίο σκότωσε τους δύο αστυνομικούς. Ναι, όπως σκότωσε με τον Φρανσουά. Ψηλά τα χέρια και οι δυο σας. Κατρίν. Ψηλά τα χέρια η Γρατιάνα φέρε το τηλέφωνο. Μάλιστα. Τώρα έχω μάρτυρα. Σκοτώσατε τους δύο αστυνομικούς. Μα δεν τους σκοτώσαμε. Μα εμείς είμαστε στο πίσω σαλόνι. Τώρα θα δείτε. Κατρίνα, σου το τηλέφωνο. Πώς μπορεί να τους σκοτώσαμε εμείς. Πρώτα πίσω σαλόνι δεν είχε οπτική επαφή με την αυλή. Με δουλεύατε. Βγήκατε από την κουζίνα στην αυλή. Μα η πόρτα της κουζίνας που οδηγεί στην αυλή έχει χαλάσει και δεν ανοίγει. Αυτά θα τα πείτε στον επιθεωρητή. Ο μόνος τρόπος για να πάμε στην αυλή να περάσουμε από εδώ. Ναι, αστυνομικό τμήμα του Σαμονί εκεί. Ναι, εδώ Κατρίν Κλεμάν. Σας παρακαλώ πείτε στον επιθεωρητή όταν έρθει από το νοσοκομείο να επιστρέψει αμέσως στο σπίτι μου. Είναι επίγοντες στιγμής, ακούτε. Ναι, γεια σας. Μα δεν καταλαβαίνεις, σου λένε. Εμείς ήταν δύσκολο να πάμε στην αυλή, δεν υπάρχει τρόπος ούτε από την κουζίνα ούτε από το Δεν με πίσω. ενδιαφέρει αυτά με τα πείτε στον επιθεωρητή. Εγώ ένα ξέρω. Ήμουν εδώ, βγήκε η κυρία Ποπέσκου και ακούστηκαν πυροβολισμοί. Ναι, και γιατί πρέπει να Και πυροβολήσει. ποιος πυροβόλησε, μωρέ, εγώ. Ναι, όχι. Ηρεμήστε κυρία Πρεβό και γιατί να μην πυροβολήσει η κυρία Ποπέσκου. Εμένα λέει τρελάθηκε και τη σκότωσε ο Μπάτσο. Ότι γιατί ξαναήρθατε. Πάντως όχι και τη σκότωσε ο Μπάτσο. Καλά, γιατί ξαναγύρισε το νοσοκομείο εδώ, γιατί. Κατηγορείτε την κυρία Ποπέσκου. Ναι. Η κυρία Ποπέσκου είναι τόσο αθώος. Άντε, σου τόσο κάθαρμα όσο εσείς. Μου είπε την αλήθεια, φούτε. Μου είπε την αλήθεια. Τη χρηματίσατε γιατί την βρήκατε πάνω στην ανάγκη. Μεγάλο ανάγκη. Αγάπη και μανόμο. Ναι. Δεν είσαι Φιλίπ. Φιλίπ χοντρό και χαλακρό. Πολλά λες εσύ. Την εκφοβήσατε κιόλας. Γιατί τα πράγματα δεν είναι όπως φαίνονται. Μπορείτε να το βουλώσετε γιατί εκνευρίζομαι μόνο και μόνο που σας ακούω. Δεν γύρισε πίσω για να σε εκβιάσει. Όχι. Το πηγύρισε με σημαίνει ότι σκότωσε τους δύο αστυνομικούς. Είσαι τόσο σίγουρη. Εσύ τα σκότωσε τον Μπάτσο. Πρώτα απ' όλα η κυρία Ποπέσκου δεν είναι η κυρία Ποπέσκου. Ποιο είμαι το Μπρίτζιτ Βαρντό. Δεν είναι Γκάρμαν. Είναι Γαλλίδα όσο εσύ και εγώ. Τη λένε Βαλερή Τελγό και δουλεύει για λογαριασμό του λένε Κλεμάν. Ναι, ρελετικό το φίλο. Ψέματα, λέει Κατρίν, Σε ψέματα. λένε Βαλερή Τελγό. Ψέματα, λέει. Να, πας πω. Γρατιάνα Ποπέσκου γράφει. Γρατιάνα Ποπέσκου. Βαλερείτε λοιπόν τότε μας βρέθηκε στο νοσοκομείο. Δεν την βρήκα στο νοσοκομείο η αστυνομική. Οι αστυνομικοί έστειλαν ειδοποίηση στο σπίτι τη κρατιάνα Ποπέσκου. Η κυρία δεν ξέρω πώ πήρε την ειδοποίηση και παρουσιάστηκε στο τμήμα. Ψέματα, λέει Κατρίν. Ρελετικό του συνεργάτη. Ήρθε με Ρενέ, μου δώσει λεφτά. Ξέρω, μη στο κόλπο τη δυο. Σας απαγορεύω. Ναι, τώρα το βλέπω καθαρά. Ο Φιλίπ δεν ζει. Δεν μπορεί να κάνετε όλα αυτά που κάνετε αν δεν είστε σίγουροι ότι ο Φιλίπ δεν θα γυρίσει. Και ποιος δεν γυρίζει ποτέ. Το πεταμένο. Ακριβώς. Ο Φιλίπ είναι νεκρός και τον έχετε σκοτώσει εσείς. Ο Φιλίπ αγνοείται. Ο Φιλίπ είναι δολοφονημένος. Φόνος χωρίς πτώμα δεν υπάρχει. Πού είναι το πτώμα του. Ξέρεις που είναι το πτώμα Όχι του. βέβαια που να ξέρω. Όσο δεν ξέρεις ο Φιλίπ θα είναι απλά Μην γνώμη. πλησιάζεις. Προς Θεού είναι τρελή. Τουλάχιστον παραδέχεστε ότι δεν είστε ο Φιλίπ. Ναι, αλλά αυτό δεν θα το μάθει ποτέ ο επιθεωρητής. Θα το μάθει. Θα του το επιβεβαιώσει ο Φρανσουά Γκοντάρ. Ο Φρανσουά δεν πέθανε και θα πει την αλήθεια. Δεν θα την πει. Γιατί ποιος θα τον εμποδίσει. Ο θάνατος. Έχετε δικού στο νοσοκομείο. Δεν θα ανοίξω ποτέ. Τι θα του κάνει. Αυτό είναι δική μας υπόθεση. Σκοτώσει και εμάς. Μη φοβάσαι, Τι Γρατιάνα. θα κάνει. Θα τους πάω στο υπόγειο και θα τους κλειδώσω εκεί. Του σκοτώσει. Όχι. Μόνο θα τους κλειδώσω. Μέχρι να έρθει ο επιθεωρητής. Προχωρήστε. Προχωρήστε, είπα. Ξενοδοχείο Excelsior,
Παρακαλώ, μπορείτε να με συνδέσετε με το δωμάτιο του κύριου Ρενέ Κλεμάν, το 502. Περιμένω. Δεν απαντάει. Δεν είναι δυνατόν. Προσπαθήστε ξανά. Το 502. Μα τι γίνεται, Δεσποινής. Προσπαθήστε ξανά. Έλα, Ρενέ. Τι γίνεται σε αυτό το ξενοδοχείο πια με τις γραμμές. Λοιπόν, τα πράγματα πηγαίνουν μια χαρά. Όχι. Δεν υποψιάζεται τίποτα. Με τους άλλους δύο τι κάνουμε είναι το θέμα. Εντάξει. Κατάλαβα. Όχι, Ρενέ. 2 φορές την έχουμε πάθει με τη βιασύνη σου. Άστο το θέμα πάνω. Θα το χειριστώ όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή. Εντάξει, γεια. Τι θα κανονίσεις όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή. Μίλουσες με το Ρενέ. Και μου ζήτησε να σου δώσω χαιρετισμούς. Είσαι όντως η Βαλερή Τελβό. Να πω χειροπολί για τη δεύτερη γνωριμία μας. Είσαι πολύ βρώμα. Κακά λογάκια. Δεν κάνω τώρα είναι καλά κορίτσι σαν και εσάς, κυρία Κλεμάν. Μην πλησιάζεις. Όπως θες. Είσαι στο κόλπο με τους άλλους δύο, Μπορείς να το πεις και έτσι. Συνεργαζόμαστε. Γιατί, για να με σκοτώσετε. Όχι απαραίτητα. Θέμα του Ρενέ είναι τα λεφτά. Α, και θέλετε να στείλετε μέσα στο φρενοκομείο για να πάρετε και το μερίδιο του Φιλίπ, Σκληρό, Αλλά μπορείτε να το αποφύγετε. Τι θέλεις επιτέλους από μένα. Άκουσε να δεις γλυκιά μου. Εγώ δεν είμαι αιμοβόρα όπως ο Ρενέ. Με ένα χαρτί στο συμβολιογράφο ότι δεν κάνεις αποδοχή της κληρονομιάς, είμαι ικανοποιημένη. Δηλαδή ο Φιλίπ δεν ζει. Τον έχεις εσύ για ζωντανό. Δεν πρόκειται ποτέ να υπογράψω το χαρτί που ζητά. Τότε κι εγώ είμαι αναγκασμένη να σου σκοτώσω. Τι κάνεις εκεί. Δεν βλέπεις βγάζω το πιστόλι μου. Τι κάνεις. Δεν βλέπεις. Κοίταξε τις σφαίρες σου, μήπως έχουν λήξει. Μήπως είσαι λίγο τούβλο του σημάνι. Φαντάστηκες ότι θα πήραμε πιστόλι με κανονικές σφαίρες μέσα στο σπίτι. Δεν είμαστε τόσο ερασιτέχνες. Σιγά τα χέρια κουκλίτσα μου. Αυτό είναι. Τους σκότωσες. Ναι. Και τους δύο. Να ζήσω το στη μάμη, γιατί εσύ δεν πρόκειται να ζήσεις για πολύ ακόμα. Γιατί τους σκότωσες. Στεναχωρέθηκες. Θέλω να ξέρω γιατί, αφού δουλεύατε και τρίτη για το Ρενέ. Εγώ δουλεύω για το Ρενέ. Αυτοί δουλεύαν πιο πολύ για πάρτι τους. Και έτσι αποφασίσαμε με το Ρενέ να προλάβουμε και αυτούς. Και έτσι είπες να βάλετε και το μερίδιο του στη τσέπη σας, Γάτα είσαι. Κρίμα. Γιατί κι αυτός ήταν πολύ καλός για Φιλίπ και αυτή πολύ καλή στο ρόλο της πρεσβυτέρας του εγώ. Τα είχατε σχεδιάσει όλα πριν έρθουμε εδώ με τον Φιλίπ. Φυσικά. Είχαμε νοικιάσει και τα 2 σπίτια. Και αυτό που θα μένατε εσείς και αυτό της δίθυρης που τον νοικοκυράσατε. Εγώ. Πώς ξέρατε ότι θα έρθουμε στο Σαμονί. Πολλά ρωτάς και ο επιθεωρητής έρχεται. Τι σκοπεύεις να κάνεις. Τι να σκοπεύω για φαντάσου, να ανοίξω φύλλο για πίτα, ας πούμε. Πόσα σου δίνει ο Ρενέ. Μήπως γίνεσαι λίγο αδιάκριτη. Αν ζήσω, θα πάρω εγώ το μερίδιο του Φιλίπ. Μπορώ να σου δώσω τα διπλά πόσα σου δίνει ο Ρενέ. Πότε. Όποτε πάρω τα χρήματα. Θα αργήσεις πολύ. Γιατί ο Φιλίπ είναι αγνοούμενος, όχι νεκρός. Μέχρι να θεωρηθεί νομικά νεκρός. Μα είναι νεκρός. Τον έχετε σκοτώσει εσείς. Για να θεωρηθεί κάποιος νεκρός, πρέπει να βρεθεί το πτώμα. Και δεν ξέρετε που είναι το πτώμα του εσείς που τον έχετε σκοτώσει. Πολλά λες. Τι κάνεις. Αυτό με χοντολή να Τι κάνω. κάνεις εκεί. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, επιθεωρητά. Την πρόλαβα τελευταία στιγμή. Δεν το πιστεύω, επιθεωρητά. Ηρεμήστε, ηρεμήστε. Πώς να ηρεμήσω, δεν είδα ότι πήγε να με σκοτώσει. Ηρεμήστε και προσπαθήστε να το ξεχάσετε. Τι να ξεχάσω. Ότι δεν υπάρχει πια ο Φιλίπ. Μην κάνετε τις ελπίδες σας. Δεν έχει βρεθεί πτώμα. Θα βρεθεί. Πώς είστε τόσο σίγουροι. Τον έχουν σκοτώσει αυτοί μου το είπα. Σας έχουν απειλήσει ποτέ με όπλο. Έχει σημασία. Έχετε δίκιο. Μισό λεπτό να αργούσατε και δεν ξέρω. Ευτυχώς όμως πρόλαβα, γιατί τυχαία πήρα από το νοσοκομείο τηλέφωνο τον γραμματέα μου και μου είπε ότι πήρατε και είπατε να έρθω κάτι πηγό του. Ο γραμματέας σας. Ναι. Οι άλλοι δύο πού είναι. Στο υπόγειο νεκρή. Τους σκότωσε η Ντελβό. Ναι. Ωραίος απολογισμός. 5 πτώματα. Και ένα του Φιλίπ 6. Το πτώμα του Φιλίπ δεν έχει βρεθεί.
Τι εννοεί? Τώρα το βλέπω καθαρά. Τι κάνετε εκεί? Σας απειλώ. Δεν είναι καταφάνερο. Σας απειλώ. Καταλαβαίνετε τι κάνετε. Στρέφεστε εναντίον αστυνομικού. Σοβαρά. Κυρία Κλεμάν. Είσαι εσύ αστυνομικός. Κυρία Κλεμάν, ηρεμήστε. Γιατί αν είσαι αστυνομικός είσαι πολύ διεφθαρμένος. Κυρία Κλεμάν, παραλογίζεστε. Γιατί ένα είναι σίγουρο. Τα παίρνεις κι εσύ από το Ρενέ. Ποιο δεν είναι? Το κουνιάδο. Τον άπληξε το κουνιάδο. Που δεν του έφτανε η περιουσία της Θείας Μαργαρίτας. Ήθελε να πάρει και το μερίδιο του άντρα. Δεν το πιστεύω. Από πού και ως πού εγώ συνεργάτης του κουνιάδου σας. Είτε είσαι αστυνομικός, είτε παριστάνεις τον αστυνομικό και τα παίρνεις από το Ρενέ. Είσαι στο ίδιο κόλπο με τους υπόλοιπους. Εγώ. Ναι, εσύ. Σε είχα για σύμμαχό μου και μου έσκαβε στο λάκκο. Τι είναι αυτά που λέτε? Αλλά τώρα δεν θα μου πεις. Κάτι έχετε παρεξηγήσει. Έκανες τέλεια τη δουλειά σου, αλλά σου ξέφυγα κάποια πράγματα. Μα τι είναι αυτά που λέτε τώρα? Πρώτον, είπες το όνομα Ντελβό. Τι είπα? Τη Μαργαρίτησα, την είπες Ντελβό. Πώς ήξερες ότι η Ποπέσκου δεν είναι Ποπέσκου, ούτε καν Ρουμάνα και τη λένε Ντελβό. Βαλερή Ντελβό. Όταν παρουσιάστηκε στο τμήμα, ερευνήσαμε. Ερευνήσαμε και είδαμε ότι μοιάζει με τη Ρουμάνα νοσοκόμα, αλλά δεν είναι αυτή. Έπειτα ψάξαμε και μάθαμε ότι τη λένε Βαλερή Ντελβό. Και ότι ήταν ύποπτη για ακόμα 2 περιπτώσεις απάτης και αποφασίσαμε να την αφήσουμε να δράσει, να την παρακολουθήσουμε και να εντοπίσουμε τους συνεργάτες ή τα αφεντικά της. Και την αμόλυσες εναντίον μου. Οπλισμένη, έτοιμη να με σκοτώσει. Μα σας προστάτευσα. Και το μεταξύ σκοτωθήκαν και 2 αστυνομικοί και 2 συνεργάτες της. Πού τα πουλάς ρε αυτά. Σας δίνω τον λόγο μου, έτσι έγιναν τα πράγματα. Ωραίο το εργάκι σου, αλλά για το σινεμά. Εγώ δεν το τρώω. Μα τι λόγο έχω να λέω ψέματα. Ένα σημαντικό μερίδιο από την περιουσία του άντρα. Αντρίν, έχετε πάθει σοκ, το καταλαβαίνω. Είναι τρομερό να σας απειλούν. Είναι απίστευτο αυτό που σας συμβαίνει, αλλά δεν είναι τόσο τερατώδης όσο λέτε. Μην ψάχνετε συνωμοσίες γύρω σας. Και το μεταξύ σκότωσες και τους 2 αστυνομικούς. Εσύ τους καθάρισες. Εγώ. Ναι, εσύ. Γιατί δεν έφυγες ποτέ από εδώ. Δεν πήγες ποτέ στο νοσοκομείο. Έμεινες εδώ. Γι' αυτό και δεν ακούστηκε αμάξι να έρχεται. Η Ντελβό σε περίμενε. Αλλά δεν ακούστηκε αμάξι να έρχεται για να παρκάρει. Πάρκαρα πιο μακριά, ακριβώς για να μην της δώσω στόχο. Μα εσύ είσαι ο Φαντομάς. Ο Σπάιντερμαν. Προνόησες να παρκάρεις μακριά και να έρθεις με τα πόδια. Ναι. Γιατί? Γιατί ήξερα ότι η Ντελβό είναι εδώ. Βγαίνοντας ρώτησα τους 2 αστυνομικούς αν έφυγε και μου είπαν όχι. Κατόπιν με ενημέρωσε ο γραμματέας μου για το τηλεφώνημά σας, ανησύχησα και πάρκαρα πιο μακριά. Το επαναλαμβάνεις. Ο γραμματέας σου. Τι εννοείς? Είπες ότι μίλησα με τον γραμματέα σου στο τηλέφωνο. Ναι. Μόνο που εγώ μίλησα με γυναίκα στο τηλέφωνο. Μπορεί να έγινε αλλαγή βάρδια. Α, η αλλαγή φίλου. Αυτό που λες εκεί. Αυτά που λες εσύ βεστε. Αλλαγή βάρδιας είναι πολύ πιθανό να γίνει. Και ποια ώρα? Μπορεί η γραμματέας μου να έχει κάποιο πρόβλημα, να έφυγε. Να την αντικατέστησε ο αξιωματικός υπηρεσίας, έχει μικρό παιδί κοπέλα. Και πήγε να θυλάσει, Λίγο απίθανα δεν είναι όλα αυτά. Μπορεί να φαίνονται απίθανα σε εσάς. Συσχετίζεται άσχετα, κύριε Κλεμάν. Και το γεγονός ότι δεν άνοιξες τις χειροπέδες μου με το κλειδί της Ντελβό, αλλά με ένα κλεδάκι που έβγαλες από τη τσέπη σου. Και πάλι συσχετίζω τα άσχετα. Μα έχω αντικλείδι για κάθε είδους χειροπέδες. Όλοι οι αστυνομικοί έχουμε. Δεν θα το χάψω κι αυτό. Να ορίστε, μπορείτε να επαληθεύσετε και μόνοι Δεν σας. θέλω να επαληθεύσω τίποτα. Μου αρκεί το παιχνίδι που μου έπαιξες. Κατρίν, είστε ταραγμένοι, δεν βλέπετε καθαρά. Τι λες ρε κάθαρμα. Πρόσεχε, θα Μα εκπροσωπήσει. αυτός είναι ο σκοπός. Κατρίν, ηρέμησε. Και κυρία Πρεβό. Τι κυρία Πρεβό. Άντε να χάψω ότι ήξερες ότι η Ποπέσκου ήταν Ντελβό και με έβαλε σε θανάσιμο κίνδυνο για να εξωθρώ στη μια συμμορία. Έτσι έγινε. Άντε να χάψω ότι πάρκαρες μακριά γιατί είσαι και τζίνι και προνόησες τι γίνεται εδώ μέσα. Άντε να πιστέψω ότι η γραμματέα σου έφυγε εκτάκτος από το γραφείο γιατί χέστηκε το πιτσίρι. Άντε να πιστέψω ότι έχεις αντικλείδι για κάθε είδους χειροπέδες. Με την κυρία Πρεβό τι γίνεται. Τι εννοείς. Αυτή η γυναίκα που είναι τώρα στο υπόγειο νεκρή. Είναι η κυρία Πρεβό ή δεν είναι. Γιατί η Βαλερή Ντελβό μου είπε ότι είναι μέλος της συμμορίας που παρίστανε την Πρεβό. Ναι. Ναι, έτσι είναι. Είχαν νοικιάσει τα σπίτια από την κυρία Πρεβό που αυτή την περίοδο λείπει από το Σαμονί μαζί με το σύζυγό της και σας τον νίκιασε σαν κυρία Πρεβό. Και αν είναι έτσι. Όταν μπήκε εδώ μέσα η Πρεβό και είδες ότι δεν είναι η Πρεβό, γιατί δεν μίλησες. Γιατί δεν μίλησες. Θέλεις να μιλήσουμε για χρήματα. Απίστευτο. Κατρίν, εδώ που φτάσαν τα πράγματα, μόνο μία λύση υπάρχει. Μία λύση που να συμφέρει και εσένα και Θα εμένα. παίρνεις και εσύ από το Ρενέ. Κατρίν. Και σκοτώσατε και τους άλλους. Σας κάνατε τη δουλειά σας και μετά τους καθαρίσατε. Θέλεις να μιλήσουμε ρεαλιστικά και λογικά. Και οι 2 αστυνομικοί. Οι 2 οι αστυνομικοί τι σας έφτιαξαν. Είχαν καταλάβει την Ντελβό. Θα μας προδίδανε. Απίστευτο. Ωστόσο υπάρχει τρόπος να βρούμε μία λύση που να συμφέρει και εσένα και εμένα. Απίστευτο.
Ο Ρενέ δεν θα σε αφήσει ποτέ να πάρεις την περιουσία. Θα σε κυνηγάει πάντα. Και μπορώ να σε απαλλάξω από το Ρενέ. Ναι, ξέρω που είναι. Ξέρω που μένει. Με εμπιστεύεται. Και μπορώ να σε απαλλάξω για πάντα από αυτό. Και γιατί θα το κάνεις? Δεν σου είναι τίποτα 10 στα 100 εκατομμύρια που θα εισπράξεις από την κληρονομιά του άντρα σου και αν πεθάνει ο Ρενέ γίνονται 200. 10 εκατομμύρια. Δεν είναι υπερβολικό ποσό τα 10 που ζητάω. Το ποσό είναι λογικό. Η συμφωνία δεν ξέρω αν είναι. Πώς μπορώ να εμπιστευτώ έναν επίορκο αστυνομικό που σκότωσε και 3 συνεργάτες του? Δεν θα μου δώσεις τίποτα μέχρι να σκοτώσω τον Ρενέ. Με το θάνατο του Ρενέ γίνεσαι η μοναδική κληρονόμος, εφόσον βέβαια πρώτα βρεθεί το πτώμα του Φιλίπ και θεωρηθεί και τυπικά νεκρός. Τι εννοείς να βρεθεί το πτώμα, αφού εσείς τον σκοτώσατε? Αυτό ήταν η δουλειά της Ντελβό. Εγώ δεν ξέρω που είναι το πτώμα. Δεν ξέρεις? Όχι. Και σκοτώνοντας την Ντελβό έχασα κάθε δικαίωμα να πάρω άμεσα την περιουσία. Φαντάζομαι ότι ο Ρενέ ξέρει που είναι το πτώμα. Φαντάζεσαι? Μα και ο Ρενέ χρειάζεται το πτώμα του Φιλίπ για να πάρει άμεσα το μερίδιο του. Μεγάλη φαντασία έχεις. Τι εννοείς? Ο Ρενέ δεν ξέρει τίποτα. Μόνο εγώ ξέρω που είναι το πτώμα του Φιλίπ. Πώς είναι δυνατόν να το ξέρεις εσύ αυτό? Αφού εγώ τον σκότωσα. Τι είπες? Εσύ τι δεν κατάλαβες, Εγώ σκότωσα τον Φιλίπ Κλεμάν. Τον σκότωσα ακριβώς για τον λόγο τον οποίο τον παντρεύτηκα. Για την περιουσία της θείας Μαργαρίτας. Όταν η θεία μας άφησε χρόνους, τότε είπα να στείλω κοντά της και τον γλυκούλη μου, τον Φιλίπ, για να της κάνει παρέα. Εσύ? Ναι, εγώ. Και τώρα θα στείλω και σένα μαζί τους για να μην μιλήσω. Κατρίν, όχι. Αντίο, Χριστέ μου. Κατρίν, όχι. Δεν πρόκειται να μοιραστώ την περιουσία με κανένα. Όχι, Κατρίν! Όχι, μα δεν καταλάβατε καλά. Τι σας είπα ότι τον
Τι κοιτάς να δεις σαν μια ζόμπι. Απίστευτο. Όλα τα πειρά ήταν άσπρα. Απίστευτο. Τι απίστευτο. Εσείς. Τι, εμείς ήθελες να πεθάνουμε. Εκτός από την κυρία Πρεβό που είναι όντως η κυρία Πρεβό και με τόσο ρίσκο συμφώνησε να παίξει την κομμωδία μας, όλοι οι υπόλοιποι είμαστε αστυνομικοί, κυρία. Αστυνομική. Ναι, όπως και τα δύο πτώματα εκεί έξω που μόλις σηκώθηκαν και πήγαν στο περιπολικό γιατί βρέχει καταρακτοδός. Είμαστε αστυνομικοί και ανήκουμε όλοι στο τμήμα του Σαμονή. Ξέραμε ότι σήμερα ή αύριο θα φεύγαμε. Αν φεύγατε για το Παρίσι, η υπόθεση θα χαματωνιά για πάντα. Εκεί δεν μπορούσε κανείς να σας κρυμώξει για να πείτε την αλήθεια. Έτσι μου ήρθε η ιδέα της νεκρανάστασης του συζύγου σας. Θέλαμε να σας αποσπάσουμε μία ομολογία για το που είναι το πτώμα. Την πιο ατράντακτη απόδειξη του φόνου. Τώρα τα έχουμε και τα δύο. Χάρη στους ρόλους που παίξαμε και στα ψέματα που σας λέγαμε επί 3 ημέρες. Συγγνώμη, αλλά σας είπαμε πολλά ψέματα, Εκτός από μία φράση που σας είπα και ήταν αλήθεια. Σας υποσχέθηκα ότι σε μία ώρα θα επιστρέψω και θα σας πάρω να σας πάω στο κρατητήριο. Λοιπόν θα το κάνω.